Προφυλακιστέως κρίθηκε ο 29χρονος που κατηγορείται για το φωνικό στα Ανόγια, όπου έπεσαν νεκροί ο 63χρονος πατέρας του και ο 30χρονος γείτονάς του. Τι είπε για τη μοιραία στιγμή στην απολογία του? Ποιες είναι οι συνθήκες κατά από τις οποίες έγινε το διπλό φωνικό? Σε ποια φάση βρίσκονται οι έρευνες? Ζωντανή σύνδεση. Συνεχίστηκε σε φορτισμένο κλίμα η δίκη για το βιασμό και τη δολοφονία της Ελένης στο Παλούδι. Αντέστρεψε τους ρόλους ο 29χρονος και έδειξε ως μόνο υπεύθυνο τον Ροδίτη κατηγορούμενο. Δωρεά ψυχής από ζευγάρι κριτικών αστυνομικών. Χάρισαν ζωή σε 5 ανθρώπους με τα όργανα της κόρης τους που έφυγε σε ηλικία 17 χρόνων. Η μικρή ηρωίδα πάλευε γενναία για τη ζωή της από την ημέρα που γεννήθηκε. Μια συγκινητική ιστορία. Σε μια γωνιά της Ελλάδας, δύο ηρωικοί γονείς με όπλο τους στην πίστη παλεύουν για το κοριτσάκι τους, την 11 μηνών Άννα Ιωάννα, που έχει διαγνωστεί με τη σπάνια νόσο, νοτιέα μυϊκή ατροφία, η έκκλησή τους μέσω της εκπομπής μας. Καλό μεσημέρι. Αυτό το ακούω πάντα όταν είμαι φουρτουνιασμένη, Σπύρο μου. Αναζητώ αυτές τις θάλασσες εντός μου. Πώς είσαι εσύ? Είμαι πολύ καλά. Παρακολουθώ και εγώ όλα αυτά που γίνονται τις τελευταίες ημέρες. Και με λίγο προβληματισμό, γιατί εμείς τα Ανόγια τα έχουμε ζήσει διαφορετικά. Έτσι είναι, Σπύρο μου, και πραγματικά παρακολουθούμε όλες τις εξελίξεις. Λίγο στραβωμένα είναι παντού, σε κάθε κομμάτι της κοινωνίας αυτής, τα πράγματα, Γιώργο Καραϊβάς. Θέλουμε δρόμο, θέλουμε να έχουμε αντοχές και ελπίδα για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το κάθε τι. Σήμερα, Γιώργο μου, για το θέμα της Κρήτης, είναι ο άνθρωπος που θέλουμε όλοι να έχουμε σε αυτή την εκπομπή και να τον φιλοξενήσουμε, γιατί σε αυτή την περίοδο της ζωής μας χρειάζεται ο πατέρας Ανδρέας Κεφαλογιάννης. Νομίζω ότι στην παρούσα χρονική περίοδο ο ρόλος του ως πνευματικού ηγέτη είναι αυτό το οποίο χρειάζεται και η περιοχή, και νομίζω ότι αυτό θα τον καθορίσει και θα το αναπολύσει σε όλη του τη ζωή. Και η αλήθεια είναι πως από την πρώτη στιγμή τρέξαμε για να τον έχουμε κοντά μας. Μας είχε κάνει μια δήλωση. Ο πατέρας Ανδρέας Κεφαλογιάννης δεν συνηθίζει να μιλάει. Μιλάει μόνο όταν πρέπει και τη στιγμή που πρέπει. Και θεωρώ πως τώρα, μετά το θάνατο δύο ανθρώπων, στο δικό του, στη δική του εκκλησία, για να το πω έτσι, στη δικιά του γωνιά, λέω εγώ, φρόντισε αυτές τις μέρες να κρατηθούν οι ισορροπίες. Να δούμε τι έχει να μας πει σήμερα σε απευθεία σύνδεση ζωντανά από τα Ανόγια, εκεί που βρίσκεται και ο Γιώργος Όμπολος. Τώρα, επειδή χθες αφήσαμε τη δίκη το Παλούδι, Ρούλα Κουσκουρή, ακριβώς το πιο ευαίσθητο σημείο της δίκης, το δεύτερο κομμάτι της απολογίας του Ροδίτη, και στην έναρξη της απολογίας του αλβανικής υπηκότητας, για να το λέω σωστά. Και πάντα κάνω αυτή την παύση για να το λέω σωστά, γιατί έτσι πρέπει και έτσι είναι το σωστό. Τώρα, χθες στα δικαστήρια έγινε ένας μικρός πανικός, υπήρχαν αντιδράσεις, υπήρξαν λεγόμενα που δεν μπορούν να υποθούν αυτή την ώρα, σε αυτή τη ζώνη και σε καμιά ζώνη, θα έλεγε κανείς, διότι είναι τεράστιος πόνος. Αυτά που μπορούμε να μεταφέρουμε και να πούμε, μπορούμε. Είδα ένα πλάνο στο τρέιλερ τον κύριο Γιάννη να παρακολουθεί την μεταγωγή του. Ο κύριος Γιάννης πάντα τα παρακολουθεί όλα, πάντα είναι εκεί και παρακολουθεί και μπήκε και μέσα στη δίκη. Τα κατάφερε και άκουσε όλα αυτά που λεγόντουσαν. Η κυρία Κούλα δεν είναι. Περιμένει την απόφαση και εκείνη. Η εισαγγελέας είπε, γιατί υπήρξε κάποια στιγμή ήταν ασθενής, και είπε μέσα στην δικαστική αίθουσα, θα δικάσω αυτή την υπόθεση ακόμη και νεκρή. Όλα αυτά λοιπόν υπόθηκαν χθες. Εκεί ήταν η Εύη Γιαρκιά, η Κατερνέη Σουλιώτη, τα Σούλα Παπα-Νικολάου, που θα έχουμε σε λίγο να δώσουμε όλο το ρεπορτάζ, και θα είναι και ο δικηγόρος του Ροδίτη εδώ για πρώτη φορά. Σε εμάς βγήκε και θα ξαναβγεί μετά την απολογία του, και είναι σημαντικά τα όσα θα μας πει. Όμως, αυτό το σημείο να παρακολουθήσουμε τι έγινε χθες και πού αφήσαμε την υπόθεση, ώστε σήμερα, κατά τη διάρκεια της εκπομπής, από εκεί που θα την πιάσουμε, να ξέρουμε ό,τι ακριβώς έχει συμβεί. Παρακαλώ.
Συντετριμμένος και συναισθηματικά φορτισμένος βγήκε από την αίθουσα του μεικτού ορκωτού δικαστηρίου Αθηνών ο πατέρας της αδικοχαμένης Ελένης Τοπαλούδη, έπειτα από την απολογία και του δεύτερου κατηγορούμενου, ο οποίος και έριξε όλες τις ευθύνες στον Έλληνα συγκατηγορούμενό του. Ο Αλβανός κατηγορούμενος κατά τη διάρκεια της απολογίας του ξέσπασε σε κλάματα και ζήτησε ένα μεγάλο συγγνώμη από την οικογένεια της Ελένης στο Παλούδι. Ο Αλβανός κατηγορούμενος προέβαλε σχεδόν τους ίδιους ισχυρισμούς με τον Έλληνα κατηγορούμενο και έριξε όλη την ευθύνη σε εκείνον. Γνωριστήκαμε με τον Έλληνα κατηγορούμενο πριν ένα χρόνο. Τρεις ημέρες πριν το συμβάν, γνωρίστηκα με την Ελένη. Μου χαμογέλασε η Ελένη, μου έκανε εντύπωση το χαμογελό της. Είχαμε σωματική επαφή. Στις 27 του μηνός ξύπνησα στην αγκαλιά της. Είχα κλείσει το κινητό μου γιατί με έψαχναν οι γονείς μου. Πήγα στο σπίτι και μου είπε ο πατέρας μου που ήσουν και του είπα για την Ελένη. Ο Αλβανός κατηγορούμενος κατά την απολογία του φέρεται να δήλωσε πως η Ελένη το παλούδι του έστειλε ένα μήνυμα προκειμένου να συνευρεθούν ερωτικά και με τρίτο άτομο και πως με τη δική της συνένεση βρέθηκαν στο σπίτι στους Πεύκους. Ένταση υπήρξε κατά τη διάρκεια της δίκης και για το αυτοκίνητο με το οποίο μεταφέρθηκε η άτυχη κοπέλα. Ο ισχυρισμός των κατηγορουμένων ότι η συγκεκριμένη κοπέλα τους έστειλε ένα μήνυμα και τους προκάλεσε. Να κάνουν και οι τρεις έρωτα μαζί, αυτό έχει διαψευστεί πλήρως. Τι αποδεικνύεται? Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν είναι ένα βαν, είναι ένα αυτοκίνητο φορτηγό. Έχει το θόλο που μπαίνουν οι επιβάτες και το πίσω μέρος είναι καρότσα. Όμως με μια διαφορά, δεν είναι μια καρότσα υπερυψωμένη, ούτε μια καρότσα ανοιχτή που έχει κάγκελα. Είναι μια καρότσα που έχει σκέπαστρο και για να μπει άνθρωπος πρέπει να μπει μόνο μπρούμητα. Αυτό αποδεικνύει ότι αυτός ο ισχυρισμός των κατηγορουμένων ότι η κοπέλα μπήκε στο αυτοκίνητο και ότι γνώριζε ότι θα είναι και άλλοι δυο μαζί είναι ψέμα. Παραπλάνησαν την κοπέλα. Γνώριζε τον αλβανικής καταγωγής, με τον οποίο είχε και μια αρχή μια σχέση. Κανόνισαν να πάνε να φάνε. Εμφανίστηκε αυτός με το αυτοκίνητο, οδηγούσε αυτός. Και ενώ το αυτοκίνητο στη θέση του συνοδηγού, ο Έλληνας κατηγορούμενος μπρούμητα είχε μπει στην καρότσα και δεν φαίνονταν πουθενά. Και η κοπέλα νόμιζε ότι με το παιδί που φλερτάρε θα βγουν να πάνε να φάνε σουβλάκια. Η κοπέλα μπήκε, νομίζοντας ότι θα είναι μόνο με αυτόν που της τηλεφώνησε την ώρα που τηλεφωνούσε και μιλούσε με τη φίλη της και στην οποία είπε: είναι αυτός που με φλερτάρει, θα πάω να φάει ένα σουβλάκι. Πού να φανταστεί η κοπέλα ότι είναι κρυμμένος ο Έλληνας πίσω και ότι αντί να πάνε για ένα σουβλάκι θα την οδηγήσουν εκεί που μαρτυρήσει. Πώς είναι δυνατόν με αυτά τα στοιχεία μέσα στη δικογραφία τολμούν ακόμη και σήμερα να θέλουν να προβάλλουν τον ισχυρισμό ότι ό,τι έγινε πήγε η κοπέλα με τη θέλησή της εκεί και γι' αυτό το λόγο δεν έχει διαπραχθεί ποτέ ο βιασμός γιατί ήθελε η κοπέλα να πάει και με τους δύο. Ο Αλβανός κατηγορούμενος υποστήριξε πως σε όλες τις συνδεχθείς πράξεις υπήρξε απλός θεατής και πως ο ίδιος θα έπρεπε να προστατεύσει την Ελένη το Παλούδι. Μάλιστα υποστήριξε πως ο Έλληνας συγκατηγορούμενός του άρχισε να χτυπάει την άτυχη κοπέλα όταν εκείνη τον απέρριψε ερωτικά. Αυτός εξοργίστηκε και άρχισε να τη χαστουκίζει. Η Ελένη λιποθύμησε από τα χτυπήματα. Εγώ καθόμουν. Δεν ήξερα ποιον να υποστηρίξω, την κοπέλα ή τον φίλο μου. Προσπάθησα να τη βοηθήσω και μου είπε: Αλβανέ, κάτσε στη γωνία. Εγώ είπα να την πάμε στο νοσοκομείο. Τη βάλαμε στο κάθισμα του συνοδηγού. Νόμιζα ότι πηγαίναμε στο νοσοκομείο, αλλά όταν κατάλαβα ότι πηγαίναμε αλλού, τι να έκανα? Να πηδήξω από το αυτοκίνητο? Και μου είπε ο Έλληνας κατηγορούμενος: αυτή θα την τελειώσω. Θα με κλείσει φυλακή. Μετά δεν άντεξα να δω τι έγινε στα βράχια. Όταν επέστρεψε μου είπε: Αλβανέ, την τελείωσα. Γυρίσαμε και μου είπε: μάζεψε όλα τα στοιχεία. Σφουγγαρίσαμε με χλωρίνη. Στη διαδρομή προς το σπίτι μου με απείλησε ότι θα με σκοτώσει εμένα και την οικογένειά μου. Λάθος μου. Εγώ δεν προστάτευσα την κοπέλα. Συγγνώμη στον πατέρα της. Δεν έχω τη δύναμη να τον κοιτάξω. Ένα μεγάλο συγγνώμη. Δυστυχώς ακούγονται πράγματα σκληρά. Αυτό είναι κάτι αναμενόμενο. Σε τι ψυχολογική κατάσταση βρίσκεται ο δικός σας εντολέας? Είναι συντετριμμένος. Εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα από την ημεροχρονολογία που έλαβε χώρα το μοιραίο συμβάν. Δεν το συζητάμε αυτό. Δεν είναι σε καλή ψυχολογική κατάσταση και όχι μόνο ο εντολέας μου, αλλά και όλη η οικογένειά του. Χθες ολοκληρώθηκε και η απολογία του Έλληνα κατηγορούμενου, ο οποίος και εκείνος έριξε όλες τις ευθύνες στον Αλβανό συγκατηγορούμενό του. Μάλιστα, ο ίδιος στην απολογία του είχε δηλώσει πως θα προτιμούσε να ήταν εκείνος στη θέση της Ελένης στο Παλούδι. Για αυτά που λέει είναι αληθινά. Μέσα στο νου του, έτσι όπως είναι και στην κατάσταση που είναι, στα πιο σημαντικά θέματα απαντά το ίδιο με τις ίδιες λέξεις. Σας το λέω και εγώ το τι είπε. Να ήμουνα εγώ νεκρός και να ζει η Ελένη. Από χθες που ξεκίνησε μέχρι τώρα το πιστεύω ακόμα και πιο δυνατά αυτό που είπα. Ότι δεν φταίει.
Εδώ λοιπόν είμαστε και επειδή σας είπα ότι σήμερα θα είμαστε πάλι στα δύο θέματα, τόσο στη Δίκη του Παλούδη όσο και στο θέμα της Κρήτης, το διπλό φωνικό, θέλω να πω το εξής, ότι σε αυτό το σημείο να πω ένα καλό μεσημέρι στην Τασούλα Παπα-Νικολάου, θα συνδεθούμε δύο φορές με την Τασούλα και όσες χρειαστεί, γιατί σε λίγο θα έχουμε και τον κύριο Αμπράζη, το δικηγόρο του αλβανικής υπηκότητας, του Ροδίτη, συγγνώμη. Και Τασούλα μου, θέλω σε αυτό το σημείο, φροντίσαμε να βάλουμε όσο το δυνατόν καλύτερα μπορούμε τα όσα υπόθηκαν χθες, φυσικά αυτά που μπορούμε να πούμε αυτή την ώρα και όχι τις λεπτομέρειες που ακούστηκαν χθες μέσα στις δικαστικές αίθουσες και που ουσιαστικά ο κύριος Γιάννης, ο πατέρας της άτυχης Ελένης, παρακολουθούσε. Ζήνα, πριν μια τέτοια, ο κύριος Κούγιας έκανε τις προηγούμενες μέρες μία ανοίξη για ένα τηλέφωνο το οποίο δεν έχει βρεθεί, δεν έχει παραδοθεί, όπως επίσης και για κάποιους κωδικούς. Αυτό το μήνυμα το οποίο υποστηρίχθηκε χθες ότι στάλθηκε από την Ελένη θα ήταν ένας βασικός υπερασπιστικός και νομικά ένα ατού στα χέρια τους. Το ζήτημα και το ερώτημα είναι γιατί δεν το εμφάνισαν, γιατί δεν βγήκε ποτέ αυτό το μήνυμα στην επιφάνεια, που επαναλαμβάνω, θα ήταν ένας βασικός υπερασπιστικός τους υποστηρίγμα. Ναι, Τασούλα μου. Επ' αυτού. Το μήνυμα, επειδή το έμαθα και εγώ χθες το βράδυ, το μήνυμα στάλθηκε μέσω Messenger. Η επικοινωνία του αλβανού κατηγορούμενου με την Ελένη του Παλούδη ήταν αν άκουσα καλά τα σούλα, είπε στο κινητό, αλλά εν πάση περιπτώσει και έτσι να είναι. Είναι μέσω Messenger. Και έτσι να είναι. Και έχω τελική απάντηση. Ωραία. Δεν θα μάθουμε ποτέ. Επίσημα απάντησε η Facebook, να σας πω. Επίσημα απάντησε η Facebook ότι δεν μπορεί να δώσει το περιεχόμενο. Ωραία. Θα μπορούσαν να δώσουν τους κωδικούς για να ανοίξουν κάτι το οποίο δεν έχει συμβεί. Να ανοίξουν. Έχουν διαγραφεί τα μηνύματα. Μπορούν τα σούλα, το έχουμε δει στο παρελθόν, να ανακληθούν. Ναι, δεν δίνει την άδεια η Facebook. Είναι θέμα αμερικάνικης δικαιοσύνης, δεν είναι θέμα ελληνικής. Έχει σταλεί το αίτημα, έχει σταλεί από την πρώτη στιγμή. Απάντησε επίσημα η Facebook ότι δεν πρόκειται να δώσουμε. Σημειώνω. Είναι δικαίωμα δηλαδή. Σωστό, αλλά σημειώνω ότι δεν βρέθηκε κάτι τέτοιο στα social media της Ελένης. Από το οποίο στάλθηκε, υποτίθεται, αυτό το μήνυμα. Προσπαθούν να αποδείξουν αυτή τη στιγμή ότι ουσιαστικά και η Ελένη συνένεσε σε κάτι τέτοιο, έτσι. Δεν θα μάθουμε ποτέ, γιατί ο Αλβανός κατηγορούμενος. Δηλαδή στο να τη σκοτώσει. Αυτό το φόβο το ενδεχομένως, επειδή έγραψε τα μηνύματα. Δεν μπορούμε όμως να μην παραβλέψουμε το γεγονός ότι ο κάθε κατηγορούμενος, προκειμένου να υπερασπιστεί τον εαυτό, τον εαυτό του και να θεμελιώσει, αν θέλει, σε εισαγωγικά, το λέω ελαφρυντικά ή εκτός εισαγωγικών, μπορεί να λέει και να υποστηρίζει ό,τι θέλει. Βεβαίως, αυτό δεν το συζητάμε. Καλά, δεν το συζητάμε. Γι' αυτό λέω ότι αυτό το μήνυμα. Το να συνενώ σε κάτι δεν σημαίνει ότι συνενώ και στο να μου δώσουν τέλος στη ζωή μου. Ωραία, εγώ σημειώνω ότι στα social media τη Ελένη, ούτε στο κινητό τη, ούτε πουθενά αλλού, δεν βρέθηκε αποστολή αυτού του μηνύματος. Μάλιστα. Τασούλα μου. Λοιπόν, έχω κάποια συμπεράσματα και τα συμπεράσματα είναι σε ό,τι αφορά την απολογία του αλβανού κατηγορούμενου. Δεν είχε μεγάλες διαφορές με την απολογία που είχε δώσει στην ανακρίτρια Ρόδου. Κινήθηκε στο ίδιο πλαίσιο. Μας εμφάνισε και μια ιστορία, σας λέω, που δεν την ξέραμε, το μπάνιο. Την είπε και αυτός, ότι την έπλυνε, πήγε στο μπάνιο. Βεβαίως εκεί δεν λέει ότι την κακοποιεί σε καμία των περιπτώσεων. Αυτό που ισχυρίζεται δηλαδή ο Έλληνας. Ό,τι έκανε ο έτερος κατηγορούμενος. Θα πρέπει να σας πω ότι με συγκλώνησε το πρωί, δεν ξέρω αν το είπε Ζήνα, γιατί το είδες και εσύ φαντάζομαι, η μητέρα της Ελένης του Παλούδη, η οποία σε μια ανάρτησή της είπε «Θέλω απαντήσεις». Είπε αυτό, «Θέλω απαντήσεις». Κάνω πάλι μια εμβόλυμη διακοπή, γιατί το θεωρώ πολύ σημαντικό, ότι στη βάση του σίδερου, το οποίο είναι αποσπόμενο, τα αποτυπώματα που υπάρχουν είναι του κατηγορούμενου που απολογήθηκε χθες. Ακριβώς. Εννοείς του Ροδίτη. Όμως... Ναι. Απολογήθηκαν και οι δύο χτες. Όχι, όχι. Του Αλβανού. Απολογήθηκαν και οι δύο χτες. Δεύτερο μέρος, γι' αυτό λέω. Του αλβανικής υπηκότητας, στη βάση του σίδερου, επαναλαμβάνω, έτσι. Γιατί δεν ξέρουμε, σβήστηκαν το πέταξαν στη θάλασσα. Σβήστηκαν και δεν μπόρεσε να γίνει επαναφορά των είτε DNA είτε αποτυπωμάτων που υπήρχαν στο σίδερο το οποίο χρησιμοποιήθηκε σαν φωνικό όπλο. Μα και σε αυτό ακριβώς, το ότι βρέθηκε DNA του αλβανού κατηγορούμενου, στηρίχθηκε και η απολογία του Έλληνα.
Δηλαδή ότι δεν τη χτύπησα εγώ, τη χτύπησε ο Έλληνας και να αποδεικνύει ότι υπάρχει DNA πάνω. Το είπε στην απολογία του. Υπάρχει DNA πάνω στο σίδερο. Θυμίζω, το είπε. Θυμίζω είναι ξεκάθαρο ότι αυτό το σίδερο είναι κάτι, ένα ιδιαίτερο, το οποίο για να το αποσπάσεις από τη βάση δεν βγαίνει εύκολα. Χρειάζεται, ναι, χρειάζεται κάποια, κάποιο. Και γενικώς πρέπει να ξέρεις και από σίδερο. Ναι, που εγώ δεν ξέρω, ο Σπύρος νομίζω. Να το αποσπάσεις, εξηγούσε καλύτερα. Πρέπει να ξέρεις, πρέπει να έχεις. Δηλαδή έχει βάση, αυτό έχει βάση, έχει το boiler και βγάζει το σίδερο από τη βάση του. Αυτό είναι πρέπει να είχε κάποια ασφάλεια τα σούλα, αν θυμάμαι καλά, από ό,τι λέγανε οι λιμενικοί, οπότε χρειάζεται να υπάρχει επαφή και στα δύο, ναι. Θα υπάρχει επαφή και στα δύο. Ναι, υπάρχει δύναμη, αλλά η λιμενική ήταν πολύ ξεκάθαρη. Εξ αρχής ότι ο χώρος είχε καθαριστεί. Ήταν απόλυτα, ήταν με χλωρίνες, φαινόταν δηλαδή. Κάτι που επιβεβαίωσαν και οι δύο ότι καθάρισαν το χώρο, νομίζω. Καθάρισαν, ναι, αλλά όχι. Φαινόταν από την πρώτη στιγμή. Ήταν το πρώτο πράγμα που ήταν οι λιμενικοί όταν μπήκανε. Όχι, σε βαθμό, γιατί βρέθηκε ότι όλο ο χώρος εκεί ήταν κατάστηκτος με αίμα της Ελένης. Ναι, αλλά είχαν δει ότι υπήρχαν πιστήρια τα οποία είχαν εξαφανιστεί, είχαν πληθεί. Σωστό. Ναι, ήταν μια κατάσταση πολύ έτσι προσεγμένη, να το πω έτσι, αλλά του ξέφυγαν στοιχεία. Σε ό,τι αφορά λοιπόν, θέλω να πω κάτι. Υπάρχουν κάμερες που έχουν καταγράψει τη διαδρομή του βαν από το σπίτι στους Πεύκους προς τον Κρεμό. Και την επιστροφή βεβαίως. Εάν δείτε τις απολογίες, θα καταλάβετε ότι με βάση της εικόνας στηρίχθηκαν και οι απολογίες. Είναι ξεκάθαρο ποιος οδηγεί και ποιος βρίσκεται στην καρότσα. Γι' αυτό και κάποιος από τους δύο κατηγορούμενους αλλάζει την απολογία του, σε σχέση με την αρχική εννοώ. Μου έκανε εντύπωση δηλαδή ότι ο Έλληνας παραδέχτηκε ότι εγώ οδηγούσα. Γιατί ξαφνικά το παραδέχεται? Γιατί προφανώς και φαίνεται από τις κάμερες. Όχι μόνο, και από το DNA. Γιατί βρέθηκε. Γιατί βρέθηκε και στην, ας πούμε, στην οροφή του φορτηγού, στην καμπίνα του οδηγού, βρέθηκαν και αποτυπώματα και DNA του. Έχω πάρα πολλές απορίες, γιατί η απολογία δεν ολοκληρώθηκε. Τα σούλα, ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί πραγματικά είναι κάτι το οποίο. Ολοκληρώθηκε, να το πει, ναι. Αυτό η Τασούλα και αμέσως να το πει. Δεν ολοκληρώθηκε, γιατί είπε σταματάω, δεν θέλω κάτι άλλο να πω. Έτσι, κάπως έτσι δεν το είπε η Τασούλα. Επικαλέστηκε δικαίωμα σιωπή. Ναι. Δεν το σταμάτησε. Δηλαδή, δεν θέλω κάτι. Επειδή δεν, ναι, το δηλαδή, είχα, δεν το είχα δει το, και δεν ξέρω αν το, ναι, είδε η Τασούλα, η διαδρομή που ακολουθήθηκε από το σημείο, από τους Πεύκους, από το χώρο της δολοφονίας προς τους Γκρεμούς, έστω και σε κάποια σημεία της διαδρομής συμπίπτει με τη διαδρομή που έπρεπε να ακολουθήσουν για το νοσοκομείο. Αυτό ήταν κάτι το οποίο. Ναι, αυτό, επειδή εγώ δεν ξέρω τη Ρόδο, αλλά αυτό, ναι, το ρωτήσανε και στο λιμενικό, στο δικαστήριο που ήταν ο πρώτος μάρτυρας, αν η διαδρομή ήταν η ίδια, αν δηλαδή έπρεπε να περάσει από το συγκεκριμένο σημείο. Δεν θυμάμαι τι απάντησε, γιατί είμαι σαφής αυτό, γιατί νομίζω ότι έχει διάφορους δρόμους εκεί και μπορούσαν να έχουν διάφορα δρομολόγια για να πάνε στο νοσοκομείο. Αλλά αυτό που στηριζόταν η υπεράσπιση του Αλβανού κατηγορούμενου είναι την περιοχή την ήξερε μόνο ο Έλληνας καλά. Δεν την ήξερε δηλαδή ο Αλβανός, δεν είχε ξαναπάει, άντε να είχε πάει μια φορά. Αυτός που ήξερε πού να πάει, από ποιο δρόμο να πάει και πώς να κινηθεί, ήταν σίγουρα, λένε, ο Έλληνας, γιατί εκεί ήταν το εξοχικό, το σπίτι. Δηλαδή έχει μια λογική αυτό, βεβαίως δεν ξέρω, αλλά νομίζω ότι είναι ένας δρόμος που οδηγεί στο νοσοκομείο από άλλη πλευρά. Πάντως, Τασούλα, επειδή χθες ήταν στα δικαστήρια και η Ευγιαρκιά και η Κατερίνα Σουλιώτη, με ενημέρωσαν ότι κατά τη διάρκεια της απολογίας τους, όταν έφτασε η στιγμή να απολογηθεί ο αλβανικής υπηκότητας κατηγορούμενος, είχε όλο δάκρυα στα μάτια και έλεγε «εγώ δεν έκανα τίποτα, όλα τα έκανε ο Ροδίτης», με δάκρυα κοιτώντας και τον πατέρα της Ελένης. Δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή βρίσκομαι σε πολύ δύσκολη θέση, αποκαλούμενος διάφορα δικά του θέματα που δεν μπορούμε να πούμε γιατί είναι ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Ναι, εδώ υπάρχει μια διαφορά. Η μία διαφορά είναι ότι ο ένας απολογείται και δεν δείχνει, δεν έχει, να το πω έτσι, δεν κλαίει, δεν, ούτε μία στιγμή. Βεβαίως λέει ότι, μετά βέβαια λέει, τη δεύτερη μέρα ότι νιώθω τύψεις, την πρώτη μέρα λέει δεν νιώθω τύψεις. Ο αλβανικής υπηκότητας έκλαιγε από την αρχή μέχρι το τέλος και μάλιστα ακούγοντας ο πατέρας της Ελένης το παλούδι, το τι λέει και ο συγκεκριμένος κατηγορούμενος, ήταν διαρκώς και ο κύριος Γιάννης Τοπαλούδης με κλάματα, πρέπει να σας πω. Είχε ξεσπάσει σε λυγμούς και εκείνος, ακούγοντας την περιγραφή. Πάντως η περιγραφή δεν ήταν πολύ μακριά, σας λέω,
από την περιγραφή που είχε δώσει και προανακριτικά, γιατί ήταν ο μοναδικός που είχε μιλήσει προανακριτικά και ήταν ο πρώτος που είχε συλληφθεί, γιατί είχε εντοπιστεί από την πρώτη κάμερα που ήταν κάτω από το σπίτι της Ελένης και έτσι ξετυλίχθηκε το κουβάρι. Θέλω να σας πω ότι αν δεν υπήρχε αυτή η κάμερα, δεν ξέρω αν θα φτάναμε ποτέ. Ναι, γιατί όντως βρήκανε από το φορτηγό τη μάρκα και ούτω καθεξής, οπότε από εκεί... Πάντως, όπως είπε ο Λιμένη, να σημειώσουμε... Λόγο, ναι. Θέλω να πω το εξής. Τον είδα, λέει, στην κάμερα, ο Λιμενικός που ήταν επικεφαλής των ερευνών, τον είδα στην κάμερα, τον αναγνώρισα από το γυμναστήριο που πηγαίναμε. Έτυχε να είναι, η Μυρόδος είναι μικρή, δεν έχει πολλά γυμναστήρια. Και έτσι ξετυλίχθηκε και κατάλαβε ποιος είναι. Φανταστείτε τώρα να μην υπήρχε αυτή η κάμερα, να μην είχε καταγραφεί τίποτα, ακόμα και να μην είχε βρεθεί βεβαίως και το πτώμα της Ελένης, γιατί υπήρχε πιθανότητα η φορά του ανέμου να ήταν διαφορετική και να πήγαινε αλλού. Δηλαδή να πήγαινε προς την Αίγυπτο. Αλήθεια. Δεν ξέρω, καταλαβαίνετε τι σας λέω. Και να μην βρίσκαμε ποτέ. Ισορρός να είχε άλλη κατεύθυνση. Ναι. Να κρατήσουμε ως υποσημείωση. Και το λέω ότι τρεις μέρες μετά ο κατηγορούμενος που έκλαιγε χθες κατηγορείται και για ότι τρεις μέρες μετά έκανε. Θα βάλουμε τώρα μια ανωτελεία. Θα επανέλθουμε και με τον κύριο Αμπράζη μετά, το δικηγόρο του Ροδίτη, τα σούλα μου, που εδώ θα τον έχουμε καλεσμένο. Οπότε θα του θέσουμε τα ερωτήματά μας σε σχέση με το γιατί σταμάτησε. Ενώ, ας πούμε, είδε ότι είχε μια θετική αντιμετώπιση μέσα στα δικαστήρια τις προηγούμενες μέρες, ότι ήταν συνεπής σε όσα του είχε πει, σε όσα είχε δεσμευτεί στο δικηγόρο του. Κάποια στιγμή, ενώ έδινε την απολογία του, είπε «Σταματάω και δεν έχω να σας πω κάτι άλλο». Να τον ρωτήσουμε λοιπόν τον κύριο Αμπράζη σε πολύ λίγο. Παραμένει στην παρέα μας τα Σούλα. Θέλω να πω ένα καλό μεσημέρι και να πάμε σε διαφημίσεις, γιατί θα πάμε στο διπλόφωνικό στην Κρήτη αμέσως μετά. Όμως στην παρέα μας είναι ο πατέρας Ανδρέας Κεφαλογιάννης, ο άνθρωπος εκείνος μαζί με τον Γιώργο Σόμπολο, που από την αρχή έτσι αυτής της κατάστασης βρέθηκε κοντά και στις δύο οικογένειες, αφού ήταν στον επίλογο αυτής της ιστορίας και εκτός το ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι συμπολίτες του, φίλοι. Έχουν πιει μια τσικουδιά παρέα και όχι μόνο. Γιώργο, καλό μεσημέρι. Πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Ζήνα. Καλό μεσημέρι σε όλους σας. Πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, επειδή δεν θέλω να διακόψουμε τον λόγο σας, θα πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά θα τα πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Θα μιλήσετε όπως εσείς μόνο ξέρετε, στην καρδιά όλων των ανθρώπων που μετά από ένα τέτοιο διπλόφωνικό, πώς μπορεί να καταλαγιάσει αυτό το μένος της ψυχής, αυτή η αλήθεια της ψυχής που μας βαραίνει όλους. Μετά τις διαφημίσεις. Δωρεά ψυχής από ζευγάρι κριτικών αστυνομικών χάρισαν ζωή σε 5 ανθρώπους με τα όργανα της κόρης τους που έφυγε σε ηλικία 17 χρόνων. Η μικρή ηρωίδα πάλευε γενναία για τη ζωή της από την ημέρα που γεννήθηκε. Μια συγκινητική ιστορία. Σε μια γωνιά της Ελλάδας, δύο ηρωικοί γονείς με όπλο τους στην πίστη παλεύουν για το κοριτσάκι τους, την 11 μηνών Άννα Ιωάννα, που έχει διαγνωστεί με τη σπάνια νόσο, νοτιέα μυϊκή ατροφία, η έκκλησή τους μέσω της εκπομπής μας. Από χθες έτσι δίνουμε βάση σε αυτό το θέμα, της δυσκολίας αυτής σε κάποια παιδιά. Ρουλά μου, η Εύη Γιαρκιά χθες είχε πάει στον Αστακό και γνωρίσαμε την άλλη οικογένεια. Σήμερα στη Χαλκίδα και γνωρίζουμε την άλλη οικογένεια που έχει το ίδιο πρόβλημα. Θα μας τα πεις όλα σε λίγο. Να πάμε στον πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη και να πω και ένα καλό μεσημέρι στην Αντιγόνη Ανδρεάκη, τη δημοσιογράφο του Κρέτα TV, που είναι και σήμερα στην παρέα μας. Να δώσω όμως το λόγο κατευθείαν στον πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη και στον Γιώργο Σόμπολο που είναι εκεί. Πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, ο λόγος σας. Καλό μεσημέρι, Ζήνα. Καλό μεσημέρι σε όλους που παραβρίσκονται στο πάνελ. Τα Νόγια ζήσανε μια δύσκολη κατάσταση και περνάνε δύσκολες μέρες με αυτό το τραγικό περιστατικό που έγινε. Όλοι μαζί, Ανογιανοί, μηδενός εξαιρουμένου, στεκόμαστε δίπλα και στις δύο οικογένειες που θρηνούν τους ανθρώπους τους. Γίνεται μια προσπάθεια από όλους να επέλθει η ηρεμία και η γαλήνη και στα δύο σπίτια και στο χωριό μας γενικότερα. Η οικογένεια των Ξυλούριδων,
Η οικογένεια των Καλομύριδων, οι ευρύτερες οικογένειες, είναι ιστορικές οικογένειες οι δύο, με σοβαρούς ανθρώπους, πνευματικούς ανθρώπους, και από την πρώτη στιγμή είναι μπροστάριδες για να έρθει η ηρεμία και η γαλήνη στο χωριό μας. Οι υπόλοιποι Ανογιανοί είμαστε δίπλα τους, ούτε μπροστά τους, ούτε πίσω τους. Και ο καθένας από το μετερίζει του θα βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, αυτή τη στιγμή έχετε πολύ μεγάλο ρόλο στην πλάτη σας και το λέω αυτό διότι και ο Γιώργος Καραϊβάς ξέρει ότι με όσους συνομιλήσαμε, Γιώργο μου, κάνουν ειδική μνήμα στο όνομά σας, πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη. Περιμένουν από εσάς πάρα πολλά ο τόπος εκεί. Περιμένουν εσείς να ξαναβάλλετε αυτόν τον κόσμο με το δικό σας τρόπο στην αγκαλιά του Θεού, στην αγκαλιά της ειρήνης, στην αγκαλιά της οικογένειας όλων των Ανογιανών. Ζήνα μου, δεν είναι δουλειά μόνο του Παντρέα. Είναι δουλειά όλων μας. Δεν περισσεύει κανείς σε αυτή την υπόθεση. Υπάρχει το υλικό στα νόγια. Υπάρχουν οι πνευματικοί άνθρωποι. Υπάρχει η λογική πάνω απ' όλα και η ηρεμία να διαχειριστούμε αυτή τη δύσκολη κατάσταση. Όλο το χωριό, άντρες, γυναίκες, νεαροί, όλοι προσπαθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Ο καθένας από το μετερίζει το δικό του. Πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, θέλει να σας θέσει κάποια ερωτήματα ο Γιώργος Καραϊβάς. Δεν ξέρω αν θέλει και η Αντιγόνη, ο δικός σας άνθρωπος εκεί, ο συντοπίτης σας. Θέλω να μου πείτε αυτή τη στιγμή, με το χέρι στην καρδιά, μπορούν οι κάτοικοι των Ανογιανών αυτή τη στιγμή, έτσι, αν θέλεις, με χαρά ψυχής να βγουν στην πλατεία αυτοί που εγώ και ο Σπύρος ο Σιγούρος γνωρίσαμε με χαρές, με γέλια. Είναι εύκολο ή χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια? Τώρα Ζήνα, όπως αυτή που είναι η επόμενη μέρα, τώρα είναι, είμαστε όλοι σοκαρισμένοι. Όμως το δρόμο αυτόν τον έχουν δείξει ήδη η οικογένεια των Ξυλούριδων και η οικογένεια των Καλομύριδων. Έχουν δώσει αυτή την κατεύθυνση. Με το μεγαλύτερο και συγκλονιστικότερο όλων, το μήνυμα της κόρης του Λευτέρη Καλομύρη της Αριστέας στον επικίδιο που έκανε για τον πατέρα της. Που είπε η κοπέλα, σήμερα δεν θρηνούμε μόνο τον πατέρα μου, θρηνούμε δύο ανθρώπους που χάθηκαν. Και παρακαλούμε και προσευχόμαστε στο Θεό να δώσει δύναμη και στις δύο οικογένειες και να σταματήσουν όλα εδώ. Όταν λοιπόν ακούς από την κόρη ενός εκ των δύο ανθρώπων που χάθηκαν αυτό το μήνυμα, όταν αμέσως η οικογένεια των Ξυλούριδων και η οικογένεια των Καλομύριδων παίρνουν πρωτοβουλία να επέλθει ισορροπία και ηρεμία στο χωριό μας, δεν μπορείς παρά να είσαι αισιόδοξος. Πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, ήσασταν ο ιερέας και στις δύο κηδείες και στους δύο επιλόγους. Είναι πολύ δύσκολο, νομίζω, για έναν ιερέα και μάλιστα για έναν πνευματικό άνθρωπο όπως εσείς να μπορέσετε να κρατήσετε το συναίσθημα της ψυχής. Τα καταφέρατε να το κρατήσετε ή και εσείς παρασυρθήκατε στο δικό σας άγγιγμα ψυχής? Δεν μπορούσε κανείς να κρατήσει συναισθήματα. Ήταν τόσο τραγικά και τόσο συγκλονιστικά και οι εικόνες και οι σκέψεις και η θύμηση που ερχόταν και στα δύο πρόσωπα που βλέπαμε στο φέρετρο να κοίτονται. Δεν μπορείτε να το καταλάβετε αν δεν το ζείτε αυτό, γιατί ήταν και οι δύο άνθρωποι της καθημερινότητάς μας κάθε μέρα μαζί, με όλους, κοινωνικότατοι και οι δύο, με το καλαμπούρι τους, με όλα αυτά που κάνουμε εδώ πέρα στο χωριό. Και από τη μια στιγμή στην άλλη, δηλαδή κάθεσαι με έναν άνθρωπο μαζί και πίνεις ένα καφέ την προηγούμενη μέρα, κάνεις ένα καλαμπούρι με τον άλλο το μεσημέρι της διαμέρασης, το βράδυ δεν υπάρχουν. Δεν είναι ό,τι καλύτερο. Γιώργο. Καλύφθηκα πλήρως, γιατί αυτά ήταν τα δύο ερωτήματα που ήθελα να θέσω, αλλά ήθελα να εστιάσω και να επικεντρώσω την ροή της συζήτησης στο μήνυμα της Αριστέας. Της κόρης, ναι. Νομίζω αυτό συμπυκνώνει και απηχεί αυτό το οποίο και θέλουμε να ακούσουμε, αλλά και πρέπει και να το ακούσουμε και να διατυπωθεί και ειδικά από τα δικά της χείλη. Πάντως, Γιώργο μου, αυτή τη στιγμή πρέπει όλοι να κρατήσουμε, ξέρεις, αποστάσεις. Χθες είδαμε τον κατηγορούμενο να βγαίνει, υπήρχαν συγγενείς του εκεί. Ο Γιώργος Όμπολος θα μας τα πει σε λίγο και η Αντιγόνη Ανδρεάκη που προσπάθησαν να είναι κοντά του με τον τρόπο τους, γιατί αυτή τη στιγμή ένας άνθρωπος σκότωσε
με τον τρόπο που σκότωσε, για τον πατέρα του, για όλα αυτά που είπε και που όπως άκουσα και τον δικηγόρο, είπε ότι εγώ στη μνήμη του πατέρα μου το ίδιο πράγμα θα έκανα έτσι όπως το νιώθω σήμερα. Κάτι ήθελες, Σπύρο μου. Βλέπω τον πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, ομολογουμένως είναι η πρώτη φορά που τον βλέπω έτσι τόσο στεναχωρημένο. Ναι. Και επειδή έχει κάνει πολλές προσπάθειες για την νεολαία των Ανογείων, για τους νέους ανθρώπους, να τους οδηγήσει σε έναν διαφορετικό δρόμο, σε έναν σωστό δρόμο, μακριά από άσχημες συνήθειες. Ήθελα να το ρωτήσω ποιο είναι το συναίσθημά του σήμερα και αν αισθάνεται ότι όλο αυτό πάει το χωριό πίσω. Κάτι που είχε να συμβεί 70 χρόνια και τα τελευταία τρία χρόνια είναι το δεύτερο, έτσι, φωνικό. Φίλε Σπύρο, τα Ανόγια είναι καταδικασμένα να προχωρούν μόνο μπροστά. Σίγουρα τώρα λίγο συγχρονιστήκαμε, λίγο κουτσουκλιστήκαμε, που το λέμε εμείς επεπέραμε τη διαλεκτό μας, αλλά είναι για λίγο. Και είπα προηγουμένως, το μήνυμα για να πάμε μπροστά, το έδωκε η ευρύτερη οικογένεια των Ξυλούριδων, η ευρύτερη οικογένεια των Καλομύριδων. Και επειδή μόλις συμβεί ένα άσχημο περιστατικό, ειδικά στην Κρήτη και ειδικά στα Ανόγια, λέγεται πως βγαίνουν πολλοί και μιλάνε και κατηγορούν το νησί. Λάθος. Είναι λίγοι και συγκεκριμένοι αυτοί. Γιατί είναι αυτοί που δεν γνωρίζουν, δεν ξέρουν. Γιατί πολλοί εντός της χώρας και εκτός της χώρας γνωρίζουν τι είναι η Κρήτη και τι έχει προσφέρει στον τόπο. Εντάξει, για να μην εθελοτυφλούμε όμως. Τι είναι τα Ανόγια και τι έχουν προσφέρει στον τόπο. Στην παιδεία, στα γράμματα, στη μουσική, στην πολιτική, στην ιστορία. Είναι λοιπόν καταδικασμένα τα Ανόγια και η Κρήτη να πηγαίνουν μόνο μπροστά. Πατέρα Ανδρέα, για να μην εθελοτυφλούμε όμως, εδώ δεν μιλάμε για κάποιους οι οποίοι αποτελούσαν μία ξεχωριστή οντότητα και με ένα αρνητικό στίγμα. Ήτανε δύο άνθρωποι, μέλη δύο οικογενειών, οι οποίοι έχουν ένα θετικό πρόσημο να τους ακολουθεί και στον πολιτισμό και στις τέχνες και. Και γι' αυτό πάντως, με επιτρέπετε να... Βεβαίως, Αντιγόνη μου, βεβαίως. Γι' αυτό ειδικά το λόγο βλέπουμε και διαμορφώνεται και έτσι η εξέλιξη αυτής της ιστορίας. Γιατί ενώ μιλάμε για μια υπόθεση που αφορά σε διπλό φωνικό, μιλάμε για μια υπόθεση που συνταράζει το Πανελλήνιο εδώ και αρκετά 24 ώρα, η έκβαση αυτής της υπόθεσης, βήμα-βήμα, λεπτό-λεπτό, από τις κηδείες, τους αποχαιρετισμούς, τη χθεσινή τραγική εικόνα μιας μάνας που δίνει την ευχή της στο παιδί της έξω από ένα δικαστήριο. Να ξέρετε, και το ξέρετε γιατί κάνετε χρόνια αυτά τα ρεπορτάζ, ότι είναι στοιχεία που δεν ομοιάζουν με άλλες περιπτώσεις. Δηλαδή το γεγονός ότι ως αυτή την ώρα έχουμε αυτή την πορεία. Δεν είδαμε οικογένειες να φορτώνονται μέσα στη νύχτα σε αυτοκίνητα και να φεύγουν προς άγνωστη κατεύθυνση. Αντιγόνη, δεν είδαμε σπίτια να κλείνουν. Αντιγόνη μου, είναι ένα θετικό κομμάτι μέσα στον παραλογισμό της αυτής της υπόθεσης προφανώς. Και εδώ είναι και η βαριά υπόθεση και η ευθύνη και των Ανογείων, που λέει και ο πατέρας Ανδρέας, ότι είναι υποχρεωμένοι και καταδικασμένοι να πηγαίνουν μόνο μπροστά. Ότι αυτή την ώρα διδάσκουν την ιστορία μιας θλιβερής παράδοσης στον τόπο μας με έναν διαφορετικό τρόπο. Με την ελπίδα ότι αυτοί οι διακριτικοί χειρισμοί θα ανοίξουν και μια μεγάλη πόρτα προς την έξοδο. Και αυτό ακριβώς είναι, Αντιγόνη, που μας φοβίζει. Γιατί όταν δύο εκπρόσωποι, σεβαστοί, αξιοσέβαστοι, δύο κορυφαίων οικογενειών φτάνουν στην επίλυση αυτών των διαφορών με τα όπλα και με το αίμα, αυτό αυτόματα και επειδή πια το έχουμε μπεδώσει ότι το κίνητρο είναι ο εγωισμός, κάποια στιγμή θα πρέπει να έρθει και αυτός ο αποχωρισμός με τα όπλα. Γιατί εγωισμός και όπλο δεν συμβαδίζουν. Γιατί όταν το έχεις το όπλο, εκείνη τη στιγμή θα το βγάλεις. Εδώ είναι η μεγάλη ευθύνη. Ναι. Εδώ είναι το μεγάλο κεφάλαιο. Εδώ είναι η ώρα να ανοίξουν στόματα. Εδώ είναι η ώρα να λυνθούν πρωτοβουλίες. Εδώ είναι η ώρα να ακούσουμε υπουργούς, τοπικούς βουλευτές, να φέρουν την υπόθεση στα χέρια τους, όχι να την καταδικάζουν. Αυτά τα έχουμε ξαναδεί και στο παρελθόν. Να παίρνουν σοβαρές πρωτοβουλίες για να μπαίνουν μπροστά και να μιλάμε κανονικά για αυτά τα πράγματα. Δεν χρειάζεται να νιώθουμε καμία ντροπή. Ντροπή είναι να περιγράφουμε εγκλήματα. Δεν είναι ντροπή να γράφουμε ιστορία ανοίγοντας μια συζήτηση που 20 χρόνια, 30 χρόνια τώρα δεν μπορούμε να λύσουμε. Αντιγόνη, το ερώτημα που βάζει ο κόσμος είναι το εξής. Μιλάμε για την ελίτ. Αν δεν ήταν η ελίτ και ήταν το ακριβώς αντίθετο, τι θα γινόταν, θα είχε μακελευθεί ολόκληρο το χωριό εξαιτίας αυτής της ασίδωτης οπλοφορίας και οπλοχρησίας. Γιατί είναι ο άνθρωπος εκεί που αυτή τη στιγμή ουσιαστικά προσπαθεί να ηρεμήσει τα πνεύματα, να
να αφομοιώσει αυτό το κομμάτι μέσα στην κοινωνία. Αυτό όμως δεν σημαίνει, ότι δεν πρέπει να προσεγγίζουμε και να βλέπουμε και να στιγματίζουμε την αιστεία του προβλήματος. Εννοείται. Απλώς αυτή τη στιγμή είναι η αφομοίωση του προβλήματος μέσα στην ίδια κοινωνία το... και ξέρεις ότι αυτή τη στιγμή με καίει το αυτό, το συμμερίζομαι και θέλω η επόμενη μέρα να είναι φωτεινή για όλους μέσα από τη δυσκολία και από τη διαδρομή. Γιατί πάντα εγώ πιστεύω ότι κάτι το φωτίζει σιγά σιγά. Δεν ξεκινάς αύριο τη μέρα σου και αρχίζεις και χαμογελάς ενώ πριν υπάρχει ένα φωνικό στο σπιτικό σου. Σιγά σιγά θα βγεις στην πλατεία, σιγά σιγά θα ηρεμήσουν τα πνεύματα, σιγά σιγά θα προχωρήσεις παρακάτω. Χρόνο. Και ξέρω πως ο πατέρας Ανδρέας Κεφαλογιάννης αυτή τη στιγμή για αυτό το παρακάτω το φροντίζει με σύνεση. Αυτό είναι που... γι' αυτό θέλω ο πατέρας Ανδρέας Κεφαλογιάννης. Όλο το χωριό αυτό φροντίζει. Αυτό το ακούω ευχάριστα, πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, γιατί πραγματικά εγώ και ο Σπύρος και όλοι όσοι έχουμε έρθει στα Ανόγια έχουμε περάσει υπέροχες στιγμές, έχουμε δεθεί με τους κατοίκους εκεί, έχουμε φάει από το γαλακτομπούρεκο της γειτονιάς που λέω εγώ και της πλατείας, έχουμε πιει το καφεδάκι μας σε άλλο καφενείο, έχουμε ζήσει τα όμορφα και γλυκά μάτια των κατοίκων εκεί και ξέρω πως αυτά τα μάτια σήμερα δεν είναι φωτεινά, είναι σκοτεινά. Αλλά ξέρω πως αύριο το πρωί, εάν το θελήσουν, θα είναι πιο φωτεινά. Είναι δακρυσμένα σήμερα. Και τα δικά σας μάτια, πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, ξέρω ότι είναι δακρυσμένα και τα βλέπω, αλλά είναι δακρυσμένα από την ψυχή και όχι στην επιφάνεια. Ζήνα μου, θα ήθελα, αν μου επιτρέπεις, βεβαίως, να απευθύνω μια έκκληση και ένα μήνυμα. Με το δεδομένο πως οι δύο οικογένειες που θρηνούν σήμερα αποτελούν πρότυπο συμπεριφοράς σε όλο το χωριό και σε όλο τον κόσμο, κάνω έκκληση μέσα από την καρδιά μου στους δικηγόρους και των δύο πλευρών να σεβαστούν όλα τα μέλη και των δύο οικογενειών. Να προσπαθήσουν, καταθέτοντας ψυχή, να μην δυναμιστεί το κλίμα μεταξύ τους, αλλά και η κατάσταση στα Ανόγια. Θεωρώ ότι είναι πολύ άσχημο να υπάρχουν οι όποιες δηλώσεις και τα όποια σενάρια που αντί να ισορροπούν τις στιγμές, μπορεί να εξαγριώνουν σκέψεις και ψυχές. Πρόκειται για καταξιωμένους δικηγόρους της Κρήτης. Ας κρατήσουν λοιπόν τις γνώσεις τους για την ανάκριση και τη δίκη. Ας προσέξουν κατά την έκθεσή τους στα τηλεοπτικά παράθυρα να μην εκθέσουν κανέναν και για κανέναν λόγο. Αυτή είναι η έκκλησή μου και η παράκλησή μου. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη. Ο Γιώργος Σόμπολος παραμένει να μας δώσει το χθεσινό ρεπορτάζ. Να σας αποδεσμεύσω, να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου. Να ευχηθώ στον τόπο τα καλύτερα και η επόμενη στιγμή που θα έρθουμε, αυτό συζητούσαμε τώρα εδώ, είναι να έρθουμε για τις δικές μας χαρές, να έρθουμε εκεί στην πλατεία, να ακούσουμε έτσι τα τραγούδια σας, να ακούσουμε τις μαντινάδες σας και να πάμε την ψυχή όλων μας παρακάτω. Να σας ευχαριστήσω πάρα πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Αντιγόνη μου, όπως είπες και εσύ, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα για όλους και ειδικά για την Κρήτη και επειδή ξέρω πως παρουσιάζεις καθημερινή εκπομπή εκεί στο Κρέτα και μάλιστα πολύ πετυχημένη, σε ακολουθεί πάρα πολλοί κόσμος και είσαι πρότυπο για τους κριτικούς. Ξέρω ότι μέσα από εκεί προσπαθείς και εσύ με τη δική σου φωνή να ξεκινήσει μια κουβέντα. Χθες είπες πως ήταν η στιγμή που μια μάνα έδινε κουράγιο στο γιο της που προφυλακιζόταν. Τι είναι αυτό που εσύ κράτησες από τη χθεσινή μέρα και σιγά σιγά να συνδεθούμε και με τον Γιώργο Σόμπολο. Στα θετικά της υπόθεσης, όσο μπορεί κανείς να δει θετικά σε μια υπόθεση με αυτά τα πρόσημα για την τραγωδία, είναι ότι έως αυτή την ώρα όντως με χειρουργικούς λεπτούς χειρισμούς, τα πράγματα δείχνουν να αποκλιμακώνονται από την ευρεία τους ένταση. Και η παρατήρηση του πατέρα Ανδρέα Κεφαλογιάννη, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι σε αυτή την κατεύθυνση κινείται, διότι οποιαδήποτε δήλωση αυτή την ώρα δεν ακατευνάσει, αντιθέτως δυναμητίζει τα πνεύματα. Η χθεσινή μέρα ήταν δύσκολη, ήταν αρκετά σκληρή. Η διόρισμα ιδιαίτερη πάντως για τα δεδομένα της Κρήτης, το ότι κατάφερε η οικογένεια και τα στενά μέλη του 29χρονου να είναι έξω, να περιμένουν, κάτω από δρακόντια μέτρα ασφαλείας, σεβάστηκαν τη φυσιογνωμία και τη φιγούρα της μάνας που περίμενε αυτά τα λίγα λεπτά να πει αυτά που ήθελε να πει στο παιδί της. Είναι αυτή η ειδική κωδική μιας παράδοσης ενός τόπου που
Μπορεί να μην είναι εύκολα αντιληπτή στη μετάφρασή του στους υπόλοιπους, αλλά εδώ έχουν μια ιδιαίτερη βαρύτητα και αξία. Όντως, η υπόθεση από εδώ και πέρα έχει πάρει τον δρόμο της. Δεν έχει πάρει όμως τον δρόμο της υπόθεση στο κομμάτι που οι υπόλοιποι θέλουμε αυτή την ώρα να συζητάμε, που αφορά στην παράνομη χρήση των όπλων, στην παράνομη κατοχή των όπλων, στο εμπόριο των όπλων στο νησί μας. Και επειδή όλοι έχουμε βάρος και όλοι έχουμε ευθύνη, από εδώ και μπρος, εμείς δεν αφήνουμε την κουβέντα να πέσει πιο χαμηλά από ό,τι της αναλογεί. Και γι' αυτό λέω ότι καλούμε και τους ανθρώπους εκείνους. Δεν φταίνει ο δημοσιογράφος που συζητάει κάθε μέρα από ένα τηλεοπτικό μέσο ή από συχνότητες. Εκείνοι οι οποίοι τόσα χρόνια διακριτικά στρίβουν, δεν θέλουν να αναλάβουν, δεν θέλουν να μπουν μπροστά, είναι η ώρα τους. Δεν αρκούν πλέον τα επιχειρήματα, δεν μπορώ να πάω στην εκλογική μου περιφέρεια, αν φέρω στη Βουλή το ερώτημα για την παράνομη χρήση των όπλων. Το αντίθετο θα συμβεί, εάν από εδώ και κάτω κρατηθεί η διαστάση που 20 χρόνια διατηρεί την Κρήτη στα επίπεδα που τη διατηρεί. Διότι διατηρεί την Κρήτη εκεί επί την ανοχή όλων. Επομένως, είναι η ώρα της ευθύνης όλων. Δεν είναι ζήτημα των ανοχείων. Τα ανώγια θα κάνουν αυτό που τους πρέπει. Θα επιβάλλουν την τάξη τους, θα ξαναβρούν τον δρόμο τους και σε λίγο καιρό θα μας εκπλήξουν ευχάριστα όπως το κάνουν τόσα χρόνια. Θα είναι μια άλλη περιοχή όμως. Και θα κληθούμε πάλι να περιγράψουμε τα ίδια με ελαθήματα αυτή τη φορά. Έτσι να τελειώνει αυτή η ιστορία. Ελπίζω να ξεκινήσει από εδώ και πέρα αυτή η προσπάθεια. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Πραγματικά σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και νομίζω και πολλά συγχαρητήρια ότι ο υγιής λόγος σου πάει την κουβέντα παρακάτω. Και πολλά συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία και εύχομαι και πραγματικά να την αγκαλιάσουν πολύ. Και κάποια στιγμή δεν ξέρω αν θα πρέπει αυτό να ξεκινήσει από τα παιδιά με κάποιον τρόπο, γιατί εκεί είναι που φυτεύεις και ρίχνεις το λίπασμα ούτως ώστε ο πολιτισμός να ανθίσει με την πραγματική έτσι, έννοια. Έτσι, θέλω σε αυτό το σημείο, αφού ευχαριστήσω και αποδεσμεύσω την Αντιγόνη που πρέπει να προετοιμαστεί για την εκπομπή της, να δούμε ένα στιγμιότυπο με όσα συνέβησαν χθες και αμέσως μετά να δώσω το λόγο στον Γιώργο Σόμπολο. Παρακαλώ. Τα μάξι να περάσει, τα μάξι λίγο. Είναι ευχή του καιρού σου να πάτα τη δουλειά μου στη ζωή σου. Του Χριστού και της Παναγίας. Η οικογένειά του λοιπόν, κοντά του. Γιώργο μου, εσύ τα έζησες από κοντά, δώσ' μας λίγο τη χθεσινή κατάσταση, αφού προφυλακίστηκε και αμέσως μετά οδηγήθηκε εκεί που έπρεπε να πάει. Ακριβώς προφυλακίστηκε ο 29χρονος, οδηγήθηκε στις φυλακές Χανίων, εκεί θα κρατηθεί προσωρινά. Οι κουβέντες Ζήνα της μητέρας του 29χρονου πραγματικά με διαπέρασαν και εμένα αλλά και τους υπόλοιπους συναδέλφους που συζητούσαμε εκ των υστέρων τι αντικρίσαμε, τι ζήσαμε εκείνη τη στιγμή. Μια γυναίκα η οποία από νωρίς το πρωί βρισκόταν έξω από τα δικαστήρια μαζί με δεκάδες άλλους συγγενείς, αδέρφια, φίλους του 29χρονου. Η μητέρα του 29χρονου και σύζυγος του Λευτέρη Καλομύρη είχε έναν κεντρικό πυρήνα συγγενών, παιδιά και περίπου 10 άτομα. Όλοι την άκουγαν με προσοχή, όλοι ήταν από δίπλα της ό,τι χρειαζόταν να τη βοηθήσουν και με το που βλέπει τον γιο της να κατεβαίνει τα σκαλοπάτια συνοδεία των αστυνομικών, να φοράει το αλεξίσφαιρο, να φοράει τη μάσκα, να είναι με τις χειροπέδες, αντί να λυγίσει και να λιποθυμίσει όπως θα περίμενε οποιοδήποτε στη θέση της, γιατί μην ξεχνάμε ότι έχει χάσει το σύζυγό της και βλέπει τον γιο της να πηγαίνει στη φυλακή μέσα με χειροπέδες. Του φωνάζει αμέσως, του περνάει το μήνυμα ότι ο πατέρας του είναι μαζί του, τον σκέφτεται. Και οι υπόλοιποι συγγενείς, τα ξαδέρφια, τα αδέρφια, οι φίλοι, να φωνάζουν «Σ' αγαπώ». Ήταν μια σκηνή που πιστέψαμε δεν την έχουμε ζήσει πολλές φορές, σε όσες φορές έχουμε πάει να καλύψουμε αντίστοιχες υποθέσεις. Μας δείξαν την εικόνα μιας πολύ αγαπημένης οικογένειας, μια γυναίκα, η μητέρα του, πολύ δυνατή, αποδεικνύεται πάρα πολύ δυνατή και ευελπιστώ ότι από όσα γνωρίζω και από όσα πιστεύω, πιστεύω ότι αυτή η γυναίκα θα μπορέσει να χαλιναγωγήσει τυχόν αντιδράσεις και οτιδήποτε άλλο κακό βάλει κάποιος στο μυαλό του εξαιτίας αυτής της κατάστασης. Γι' αυτό και ο πατήρ Ανδρέας εστίασε το λόγο του στους δικηγόρους, γιατί στην προκειμένη, στην παρούσα χρονική συγκυρία, είναι οι μόνοι οι οποίοι θα μπορέσουν να ανάψουν το εμπειρεύμα.
Απλώς και οι δικηγόροι πρέπει να υπερασπιστούν και να κάνουν σωστά τη δουλειά τους για να τα λέμε σωστά. Σε άλλο χρόνο. Γιώργο μου, σε ευχαριστούμε πολύ προς το παρόν. Για ό,τι νεότερο θα ξανασυνδεθούμε. Θα πάω σε διαφημίσεις. Αμέσως μετά είναι ο κύριος Αμπράζης, ο δικηγόρος του Ροδίτη στην παρέα μας, για πρώτη φορά μετά την απολογία του, γιατί τον είχαμε ακούσει πριν ακόμη απολογηθεί. Εδώ έχουμε τώρα να του θέσουμε ερωτήματα. Η Τασούλα Παπα-Νικολάου επίσης στην παρέα μας. Να πω το εξής, ότι σήμερα θα ξαναβρεθούμε σε μια... πάλι στην Κρήτη, για κάτι πολύ όμορφο, Γιώργο μου. Μπορεί ένας θάνατος στην οικογένειά τους να είναι η δυστυχία. Αυτό που έκαναν όμως μετά και οι δύο αστυνομικοί να δωρήσουν τα όργανα του παιδιού τους είναι αυτό που λέμε εμείς εδώ στην εκπομπή, αλήθεια ζωής και πρωταγωνιστές της ζωής. Και μεγαλείο. Μεγαλείο ψυχής. Όλα αυτά που μπορείς να βάλεις σε μια οικογένεια. Εδώ, σε απευθεία σύνδεση, πάλι με το Ρέθυμνο αυτή τη φορά. Διαφημίσεις και επανερχόμαστε. Δωρεά ψυχής από ζευγάρι κριτικών αστυνομικών χάρισαν ζωή σε 5 ανθρώπους με τα όργανα της κόρης τους που έφυγε σε ηλικία 17 χρόνων. Η μικρή ηρωίδα πάλευε γενναία για τη ζωή της από την ημέρα που γεννήθηκε. Μια συγκινητική ιστορία. Σε μια γωνιά της Ελλάδας, δύο ηρωικοί γονείς με όπλο τους στην πίστη παλεύουν για το κοριτσάκι τους, την 11 μηνών Άννα Ιωάννα, που έχει διαγνωστεί με τη σπάνια νόσο, νοτιέα μυϊκή ατροφία, η έκκλησή τους μέσω της εκπομπής μας. Σε πολύ λίγο, πραγματικά αλήθειες ζωής, με πρωταγωνιστές, ανθρώπους της ζωής, πραγματικούς ήρωες που λέμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να πω ένα καλό μεσημέρι στον κύριο Αμπράζη, το δικηγόρο του Ροδίτη. Καλό μεσημέρι, κύριε Αμπράζη. Τα Σούλα Παπα-Νικολάου είναι στην παρέα μας. Κύριε Αμπράζη, ο πελάτης σας σε 2 μέρες προσπάθησε να απολογηθεί μέχρι που στο τέλος δεν ολοκλήρωσε την απολογία του. Είπε «σταματάω». Σας έδωσε μια εξήγηση γι' αυτό? Ήτανε κουρασμένος. Είχε κουραστεί πολύ. Ήτανε καταπονημένος. Και... του είπα στο τέλος, σε ευχαριστώ που προσπάθησες όσο μπορούσες. Το είχε πει πάρα πολλές φορές ότι ένιωθε να είναι κουρασμένος. Ήθελα, κυρία Μπράζη, να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Εδώ έχουμε μία δίκη, η οποία έχει διαγείρει όλο το... όχι μόνο το ενδιαφέρον, αλλά έχει, όπως έχουμε πει και στο παρελθόν, έχει αναχθεί σε ένα... σύγχρονο κοινωνιολογικό γεγονός, η υπόθεση διερεύνησης του θανάτου και των συνθήκων της Ελένης στο Παλούδι. Όλο αυτό το διάστημα μέσα στο δικαστήριο έχουν απέναντί τους έναν πατέρα, τον οποίο, σας είπα και νωρίτερα, μου έχει κάνει εντύπωση ότι κάθεται σε μια γωνιά και κοιτάζει με ένα βλέμμα την ώρα της μεταγωγής να περνάνε μπροστά οι δύο κατηγορούμενοι για την άγρια δολοφονία του παιδιού τους. Δεν ξέρω τι σκέφτεται και ούτε θέλω να μπω στη διαδικασία. Έχουν πολλά μέσα στο δικαστήριο. Ναι. Μου επιτρέπετε να σας πω ένα περιστατικό μόνο? Βεβαίως, κύριε Μπράζη. Για τον κύριο Γιάννη. Ναι. Από όλους όσους ήταν μέσα, με πλησίασε ο μόνος και πατρικά με ρώτησε γιατί έχουν κοκκινήσει τα μάτια μου και είμαι έτσι. Και του απάντησα ότι έχω θέμα με τις αλλεργίες. Ναι. Αυτό δείχνει την ποιότητα του ανθρώπου που βλέπει κάτι διαφορετικό και έρχεται... Ακριβώς. Ήθελα να ρωτήσω. Προτιμώ να μεταφέρω το γεγονός για το πώς τον βλέπω, παρά να πω ένα χαρακτηρισμό. Σας είπε ποτέ ο εντολέας σας ποια είναι αυτά τα συναισθήματα, πώς βλέπει, πώς αντικρίζει, τι θέλει να πει, αν θα θέλει να πει κάτι, εν πάση περιπτώσει, σε αυτόν τον άνθρωπο? Αυτό που με ρωτάτε είναι μία επικοινωνία διαρκή από κοντά. Από το Μανώλη είχα μόνο ένα τηλεφώνημα και ό,τι μπορούμε να πούμε ο ένας στον άλλον γρήγορα στο δικαστήριο. Μες στην αίθουσα όμως βρίσκονται και οι δύο μαζί και οι τρεις. Ναι. Δεν αισθάνονται την ανάγκη... στο διάλειμμα... Τρία ναυάγια βλέπω, αν με ρωτάτε αυτό. Εντάξει, αυτό θα το δεχθώ. Αλλά δεν αισθάνονται την ανάγκη να του πούν κάτι?
Δεν έχω καταλάβει να πούνε σε ποιον. Ο εντολέας σας στην προκειμένη περίπτωση να πάει. Απλά με ρωτάτε κάτι για κάποιον άνθρωπο που δεν έχω μιλήσει πολύ. Σας ζήτησε κάτι κατά τη διάρκεια της απολογίας του. Σας ζήτησε κάτι είπε κύριε Αμπράζη, δικηγόρε μου, ξέρω εγώ, φέρτε μου κάτι, δεν έχω άλλες αντοχές. Δεν μπορώ να συνεχίσω την απολογία. Όχι, όχι. Όσο μπορούσε, προσπαθούσε. Όσο μπορούσε, προσπαθούσε. Και πραγματικά υπήρχε ένα ωραίο κλίμα με μια ανθρωπιά. Όσο εκεί μπορούσε. Μετά παρακάτω, δηλαδή, δεν μπορούσε γιατί πιεζόταν από τα ερωτήματα της εισαγγελέως. Όχι, ήταν κουρασμένος. Ήταν κουρασμένος και κοιμήθηκε μετά. Όπως καθόταν εκεί, σχεδόν κοιμόταν. Δεν ζήτησε να διακοπεί η απολογία του και να πάει αργότερα, αφού ήταν κουρασμένος. Γιατί είπε ότι είχε να πει ό,τι ήθελε να πει και ήθελε να σιωπάς. Γιατί... Ακούστε, ναι. Έχει διαφορά το δικαίωμα. Τώρα σας λέω το τι πιθανολογώ. Ακούστε με, είστε δικηγόρος του. Έχετε μιλήσει μαζί του στο διάλειμμα, φαντάζομαι. Έχει διαφορά το είμαι κουρασμένο. Σας παρακαλώ πολύ, ας διακοπεί η συνεδρία. Όχι, ένιωσε... Όχι, όχι, να το διευκρινίσω. Καλέστηκε δικαίωμα σιωπή, σωστά. Ναι. Γιατί... Έχει διαφορά. Έχει διαφορά και θα σας το διευκρινίσω το ότι ένιωθε κουρασμένος. Ήτανε λίγο δύσκολη εκείνη η μέρα. Αλλά και ο ίδιος είπε, είχα να πω ό,τι είχα να πω, αυτό. Και το σεβάστηκα απόλυτα. Αν θέλετε την προσωπική μου γνώμη, θα ήθελα να κάνω κι εγώ 2-3 ερωτήσεις μέσω του δικαστηρίου. Τώρα και να το ζητήσω θα είναι πιο δύσκολο. Το ζητήσατε εσείς πάντως, η αλήθεια. Αλλά ζητήσατε... Εγώ θα το ζητήσω. Όχι, άλλο λέω. Θα ήθελα να κάνω 1-2 ερωτήσεις μέσω της έδρας, αν μου επιτραπεί. Έχετε κενά και εσείς, αυτό που καταλαβαίνω. Θα ήθελα, για να σας πω την αλήθεια, κατά την ώρα που μιλούσε, εγώ τον λέω Μανώλη, ο Μανώλης, στάθηκα σε μία λεπτομέρεια. Προσπαθούσε να βρει τη μετοχή του ψιθυρίζω και άρχισε με το ψιθυρώντας και όπως προσπαθούσε λέει με ψήθυρους για να εκφραστεί και διαπιστώνω ότι υπάρχει μία ανοριμότητα στο λόγο όταν ακούει μετοχές, γενική πτώση, πλάγιο λόγο και παρενθετικές προτάσεις. Είναι κάτι το οποίο τον κουράζει αυτό. Και θα ήθελα να το δεν το ξέρω, δεν είναι της επιστήμης μου, απλά φαντάζομαι, είναι της δικής σας επιστήμης. Ξέρετε γιατί το ρωτάω. Εγώ απλά το παρατήρησα. Είπε ο κύριος Κούγιας προχθές και ρωτάω αν εσείς σας έχει εκμυστηρευθεί ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ο κύριος Κούγιας μας είπε ότι το βράδυ της δολοφονίας, ο κύριος Κούγιας λέω, είπε ότι ο εντολέας σας το βράδυ της δολοφονίας της Ελένης, σύμφωνα με τους γονείς του αν μη τι άλλο, κοιμήθηκε πάρα πολύ βαριά. Εδώ πάλι έχουμε κάτι, γι' αυτό ρωτάω, σας έχει πει αν έχει κάποιο πρόβλημα. Πάλι νίσταζε όμως, γιατί και τώρα ήθελε να κοιμηθεί. Αυτό λέω. Θα σας πω ότι η μόνη επικοινωνία ήταν ένα τηλεφώνημα και 2 τυπικοί χαιρετισμοί και γεια, πώς είσαι, για να του δώσω να καταλάβει ότι τον βλέπω σαν άνθρωπο. Αυτό. Θέλω... Να νιώσει ότι έχει έστω κάποιον δίπλα. Βεβαίως, Στασούλα μου. Κύριε Αμπράζη, σας εύχομαι πάρα πολύ. Είστε ένας εγκληματικός. Βεβαίως, έχετε μπει... Σας ευχαριστώ. Πολύ... Προσπαθούμε πάντα για το καλύτερο. Πολύ πρόσφατα, άρα δεν έχετε συνολική εικόνα εξ αρχής της υπόθεσης, είστε διορισμένος και εσείς κάνετε ό,τι καλύτερο μπορείτε για τον εντολέα σας. Θέλω να πω το εξής, για να πάμε στη χθεσινή μέρα. Μετά το έγκλημα, ο κατηγορούμενος, ο πελάτης σας, ανέφερε στενό συγγενικό του πρόσωπο ότι βοήθησε, να το πω κομψά, στο να αδειάσει λίγο ο χώρος. Όχι. Δεν ανέφερε συγκεκριμένο γενικό του πρόσωπο. Δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο. Εγώ θα ζητήσω συγγνώμη για την επιμονή. Ίσως να μην καταλαβαίνει, ναι. Θα ζητήσω συγγνώμη για την επιμονή μου, αλλά αναρωτιέμαι και λέω, είναι προσωπική μου σκέψη αυτή.
την οποία θέτω. Ναι. Συζητάει ένα δικαστήριο, ένα τόσο πολύ σοβαρό δικαστήριο, μια υπόθεση η οποία είπαμε ότι έχει διεγείρει όλο το ενδιαφέρον της κοινής νόμης, καθώς διαθέτει ανθρωπολογικά και κοινωνιολογικά στοιχεία. Και έχουμε έναν από τους βασικούς κατηγορούμενους, ο οποίος κουράστηκε και θέλει να κοιμηθεί. Αυτό να με συγχωρείτε, αλλά ξεφεύγει. Ζήτησε και το δικαίωμα της σιωπής. Εγώ ήμουν μπροστά και τον έβλεπα. Κυρία Μπράζη, να μην κάνουμε, του είπα, να μην κάνουμε επίκληση των λέξεων όποτε, εν πάση περιπτώσει, βολεύει την ροή της συζήτησης. Εγώ θα το δεχθώ το δικαίωμα της σιωπής, αλλά θα σταθώ στο πρώτο σκέλος, αυτό που είπατε, ότι κουράστηκε και ήθελε να κοιμηθεί. Να με συγχωρείτε, αλλά αυτό ξεφεύγει από κάθε ανθρώπινο. Ξεφεύγει από κάθε ανθρώπινο όριο. Ξεφεύγει από κάθε. Μισό λεπτάκι να ολοκληρώσω αυτό που θέλω να πω. Το είπα. Ξεφεύγει από κάθε ανθρώπινο όριο και δείχνει, να με συγχωρείτε για να το ολοκληρώσω, να ολοκληρώσω τη διατύπωση, δείχνει ασέβεια. Και στην Ελένη, δεν θα πω για το δικαστήριο που θα σέβομαι την κρίση σας. Σέβομαι την κρίση σας. Και στον κύριο Γιάννη. Σέβομαι την κρίση σας. Σέβομαι τους πάντες. Το ίδιο και εγώ, κύριε. Προσπαθώ να κρατήσω τις ευαίσθητες ισορροπίες. Εγώ αυτό που είδα, οφείλω να το πω όπως το είδα. Είδα ένα που είπε, απάντησε, ένιωσε κάπως κουρασμένος, ζήτησε το δικαίωμα της σιωπής. Πώς το ζήτησε, κύριε Αμπράζη? Θα το σεβαστώ απόλυτα. Κύριε Αμπράζη, επειδή δεν είμαστε στην αίθουσα του δικαστηρίου. Επειδή είπε ότι δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Δεν είπε ότι καλούμε το δικαίωμα σιωπή. Κάτι άλλο. Δεν θέλω να απαντήσω. Ναι, όχι, αυτό. Γιατί είναι διαφορετικό. Ακριβώς. Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπή σημαίνει ότι γνωρίζει τους νόμους, γνωρίζει τι μπορεί να κάνει ως κατηγορούμενος. Είναι τελείως διαφορετικό όχι, από αυτό, το ότι δεν θέλω κάτι άλλο να πω μέχρι εδώ, δεν μπορώ, δεν αντέχω. Να σας άλλο επικαλούμε δικαίωμα σιωπή. Είναι διαφορετικό. Να σας εξηγήσω κάτι. Mm-hmm. Τώρα λέμε τις λέξεις και κάνουμε την υπαγωγή των πραγματικών περιστατικών στο νόμο. Mm-hmm. Μπορείς να πεις επικαλούμε το δικαίωμα της σιωπής. Μπορείς να πεις αυτά είπα, δεν θέλω να πω κάτι άλλο, δεν θέλω να απαντήσω σε κάτι άλλο. Τι από τα δύο είπε λοιπόν ο δικός σας εντολέας? Τώρα ακριβώς δεν θυμάμαι, ήταν αυτό, ότι δεν θέλω να απαντήσω κάτι άλλο. Δικαίωμα σιωπής, επιλέξει δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει. Κυρία Μπράτζη, μπορεί να μην γνωρίζει να πει την μετοχή ενός ρήματος, όπως μας είπατε εσείς, να αντιληφθεί τον πλαγιολόγο. Ακριβώς. Αλλά γνωρίζει πάρα πολύ καλά από ότι φαίνεται το να πει επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Κυρία Μπράτζη, η Εύα προσπάθησε. Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Αυτό εννοούσε, ότι δεν θέλω να απαντήσω κάτι άλλο. Του μπορώ να πω κάτι. Γνώριζε ότι μπορεί ή δεν μπορεί. Ήταν όλα σωστά και ανθρώπινα. Αυτό επέλεξε. Είναι δική του επιλογή και θα τη στηρίξω. Για να ξεκαθαρίσουμε λιγάκι τα πράγματα. Ο κύριος Αμπράζης γνωρίζει, ήταν μέσα στην αίθουσα. Λοιπόν, επικαλέστηκε επί της ουσίας δικαίωμα σιωπής. Το δικαστήριο προσπάθησε. Είπε, δεν θέλω να απαντήσω άλλο. Ρωτήθηκε πολλές φορές. Αυτό ήθελε. Λοιπόν, νομικά αυτό σημαίνει ότι δεν οφείλει από εδώ και πέρα να πει οτιδήποτε. Σωστά, κύριε Αμπράζη? Ναι, και αυτό είναι σωστά. Που με στεναχωρεί. Γιατί Μπράβο. Είναι πολύ δύσκολο να μπορέσω να κάνω δύο ερωτήσεις, τρεις μέσω της έδρας. Η έδρα προσπάθησε. Με στεναχωρεί. Αν θέλετε να σας το πω κι αλλιώς, ότι ήταν ένα δικαίωμά του, το έκανε χρήση. Εγώ δεν μπορώ να έχω άποψη. Κύριε Αμπράζη, προσπάθησε η έδρα να τον μεταπίσει. Δηλαδή, να σου δώσουμε το χρόνο. Δεν. Προσπαθήσατε κι εσείς να τον μεταπίσετε. Είχε το χρόνο. Όχι, είχε το χρόνο. Θα ήθελα λοιπόν, κι εγώ. Αλλά σας λέω ειλικρινά. Δεν δέχτηκε. Αυτό που είναι αυτή η πραγματικότητα. Αυτό που σας λέω όμως είναι ότι επειδή μ' αρέσει να σέβομαι τους πάντες, το σέβομαι απόλυτα. Και μπορεί να μ' άρεσε ή να με μ' άρεσε, αλλά ο ίδιος του είπα, σε ευχαριστώ που το προσπάθησες, σε ευχαριστώ. Και τον είδα το πώς μου χαμογέλασε. Είναι δεσμευτικού ένιωσα χαρακτήρα. Ένιωσα ότι ένα παιδί, θέλω να μ' αφήσετε όμως να τελειώσω. Ναι. Βεβαίως. Ένιωσα ότι είναι ένα παιδί. Δεν ξέρω τι έγινε, δεν ξέρω τι δεν έγινε. Σύντομα όμως θα μπορώ να έχω μία πιο σφαιρική εικόνα. Ένιωσα όμως πως βλέπω διαφορετικά ένα παιδί όταν νιώθει να του λένε σε ευχαριστώ, να νιώθει μια αποδοχή.
Ξενίζει λίγο η λέξη παιδί που χρησιμοποιείτε, κυρία Μπράζη, σε αρκετούς όμως να ξέρετε. Ναι, ωραία. Θα πω Μανώλης, αλλά θα πω ότι και στο δίκαιό μας... ναι. Έχει πολλαπλές ερμηνείες αυτό που λέτε. Το παιδί. Όχι το παιδί. Εγώ θα σταθώ σε αυτό το ευχαριστώ που ενδεχομένως να μην το είχε ακούσει. Θα σταθώ στο γεγονός ότι δεν είχε μάθει να διακρίνει τις μετοχές. Ειλικρινά, έχετε καταλάβει πολύ περισσότερα αυτό. Ενδεχομένως και τα υποκείμενα. Αυτό. Αλλά για να πάμε αυτό. Στην ουσία του. Απλά δεν θα μπορούσα να το πω αλλιώς. Σας ευχαριστώ που με διευκολύνατε. Ναι. Αυτό ακριβώς που σκέφτεστε είναι. Κάνετε έναν πολύ. Απευθύνετε ένα δρυμί αυτή. Πολύ δύσκολο. Μπορείτε να με καταλάβετε. Κατηγορώ νομίζω, για την οικογένειά του, από ό,τι αντιλαμβάνομαι και το νομίζω ότι το ερμηνεύω σωστά. Αφήστε τόσο, το να το ερμηνεύσω. Όχι σε τόσο στενά όρια. Ναι. Όχι σε τόσο στενά όρια που δεν το λέω όχι σε αυτό. Λέω γενικά για την αντιμετώπιση. Πολύ ωραία. Αν θέλετε να κάνουμε μία υπαγωγή πραγματικών περιστατικών στο νόμο, είναι στην ουσία το τεκμήριο της αθωότητας. Εντάξει. Που πολύ απλά μπορείς να πεις σε κάποιον ότι ξεκινάω με το τεκμήριο της αθωότητας. Εγώ θα σταθώ στο γεγονός ότι... Να του πεις, απλά θα ήθελα να το ολοκληρώσω αυτό για το τι εννοώ, αν θέλετε. Βεβαίως, κύριε Μπράζη. Μπορείς απλά να του πεις ότι μέχρι τώρα πιστεύω ότι είσαι καλό παιδί, ότι δεν φταίς. Πάμε να δούμε όμως τι έγινε κι αν είναι έτσι. Το τεκμήριο της αθωότητας μπορείς να το πεις όπως το λέμε νομικά τεκμήριο της αθωότητας. Το θέμα όμως δεν είναι το τι θα πεις, είναι το τι θα καταλάβει ο άλλος. Και την αγάπη μπορεί να τη δείξει σε κάποιον. Το θέμα είναι πώς θα την καταλάβει. Ωραία. Για να έχει κάποια σωστά αποτελέσματα. Είναι πάρα μιλήσω. Πολύ εύκολο να μπορώ κουνάμε να το δάχτυλο. Απλά θα ήθελα να πω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να κουνάμε το δάχτυλο. Συμφωνούμε. Και γινόμαστε αγαπητοί. Συμφωνούμε. Το δύσκολο όμως είναι να δώσουμε το χέρι. Συμφωνούμε. Σε δύσκολες καταστάσεις που ξέρουμε ότι είναι και μείον μας. Η πράξη όμως είναι αυτή που καθορίζει και εκεί πίσω από κάθε πράξη υπάρχει ένα επικοδόμημα, ένα υπόβαθρο το οποίο εμέσως πλήρως σαφώς έρχεστε να δικαιώσετε και τη θέση και την τοποθέτηση του κύριου Γιάννη του Παλούδη. Απλά ήθελα να ρωτήσω αν αυτό το δικαίωμα της σιωπή είναι δεσμευτικό ή μπορεί να ανακληθεί στο επόμενο της δίκης. Φαντάζομαι δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Είναι δεσμευτικό νομικά, είναι δεσμευτικό, είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Οπότε δεν μπορεί ούτε να ερωτηθεί, ούτε να... Για ότι με στεναχωρεί ότι θα το ζητήσω, αλλά πιθανολογώ ότι δεν θα μου επιτραπεί να κάνω διημών που λέμε, δηλαδή μέσω του δικαστηρίου 2-3 ερωτήσεις. Μάλιστα. Τασούλα, δεν ξέρω αν θες κάτι άλλο να συμπληρώσεις. Θέλω να πω κάτι, γιατί πραγματικά τον επικαλούμαστε αυτή τη στιγμή δικαίωμα σιωπή. Σας το κρίνει καταρχάς το δικαστήριο και κατά δεύτερον η κοινωνία. Αλλά φανταστείτε τώρα πώς ακούγεται στους γονείς Ελένη στο Παλούδι που θέλουν απαντήσεις. Για το συγκεκριμένο κατηγορούμενο θέλω να πω το εξής. Μιλάμε για έναν κατηγορούμενο ο οποίος για 7 μέρες δεν παραδίδεται. Όταν τον συλλαμβάνουν, όταν πηγαίνει στο λιμενικό, δεν δίνει κατάθεση, δίνει την απολογία και την κατά την παράσταση. Πηγαίνει στη φυλακή, εκεί έχει μια συγκεκριμένη συμπεριφορά με πάρα πολλά πειθαρχικά, τα έχουμε βγάλει και στο δελτίο ειδήσεων. Ξεκινάει η δίκη, και όταν ξεκινάει η δίκη, δεν εμφανίζεται μία φορά, επικαλούμενος μάλιστα λέγοντας ότι δεν επιθυμώ να έρθω. Και φτάνουμε χθες να λέει: σταματάω. Επικαλείται δικαίωμα σιωπής επί της ουσίας που νομικά ξέρετε, κύριε Μπράζη, το είπαμε πριν από λίγο, αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να απολογηθεί. Ναι. Η σιωπή πολλές φορές λέει πολύ περισσότερα από ότι. Και οι πράξεις λένε, Γιώργο. Ακριβώς. Οι πράξεις λένε πολλά περισσότερα. Ακριβώς, ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η εικόνα που έρχομαι σε ακόμα πιο δύσκολη θέση. Είναι ότι όταν μιλάμε για πράξη, θα πρέπει σε μία υπόθεση να απομονώσουμε τις πράξεις. Για να δούμε αν υφίστανται όλες οι πράξεις. Κυρία Μπράζη. Ή αν κάποια πράξη στοιχειοθετείται ή αποοικοδομείται. Με το χέρι στην καρδιά είστε ευχαριστημένος. Αν έχει κάνει κάτι... Για να ολοκληρώσουμε, γιατί πέρασαν 20 λεπτά εκπομπής. Με το χέρι στην καρδιά είσαι ευχαριστημένος, είστε ευχαριστημένος με τη χθεσινή έκβαση του εντολέα σας. Με τη χθεσινή έκβαση ή γενικά από την προσπάθεια που έκανε. Για να δω πώς θα σας απαντήσω. Χθες σας είπα θα ήθελα... Εσείς θα βάλετε το πώς θα το κρίνετε. Εγώ θα σας απαντήσω τότε με το χέρι στην καρδιά ότι θα ήθελα
να συνεχίσει για να μπορέσω να κάνω κι εγώ τρεις ερωτήσεις ευθέως που θα ήθελα στο Μανώλη. Ποιες ερωτήσεις θέλατε να κάνετε, κύριε Αμπράζη, τι θέλατε να το ρωτήσετε? Θα ήθελα να μην το πω. Είναι εντελώς διαφορετικές από αυτές που πιθανολογούμε συνήθως. Επίσης όμως ήθελα να πω ότι ήταν ένα παιδί που φώναζε. Συγγνώμη, ο Μανώλης φώναζε, ήταν ξυπόλυτος, δεν άκουγε τίποτα. Όσο μπόρεσα μόνο με τα κοιτάγματα, με το να του γνέφω, με το να προσπαθεί να νιώθει έναν άνθρωπο δίπλα του, ό,τι κι αν είναι ή ό,τι κι αν πιστεύουν ότι είναι ο Μανώλης. Μόνο που ο Μανώλης ήταν ξυπόλυτος. Καθόλου. Κύριε Αμπράζη, ο Μανώλης ήταν ξυπόλυτος, ναι. Και η Ελένη στο χώμα. Αλίμονο. Θέλω να το πω κι εγώ γιατί... Εγώ έχω πει ότι δεν υπάρχει κάτι χειρότερο για κάποιο γονιό από την απώλεια του παιδιού. Δεν υπάρχει κάτι χειρότερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά, ελπίζω να τα ξαναπούμε μετά την απόφαση. Θα χαρούμε ότι πολύ. Ο χρόνος μένει εκεί. Καταλαβαίνουμε και τι θέλετε να πείτε, αλλά και εμείς είμαστε υποχρεωμένοι από αυτό το μετερίζει εδώ, αυτή τη καρέκλα, να θέσουμε αυτά τα ερωτήματα που θα έθετε ενδεχομένως και ο κύριος Γιάννης και η κυρία Κούλα και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που περίμεναν αυτή την απολογία να ακούσουν αυτό το συγκεκριμένο άνδρα τι είχε να πει για εκείνο το βράδυ και ποιος έκανε αυτή την πράξη. Πώς έγιναν όλα τα γεγονότα. Αυτή η μάνα και αυτός ο πατέρας έχουν το δικαίωμα. Ήταν η δεύτερη μέρα. Ναι, απλώς στη δεύτερη μέρα δεν είχε τα περιθώρια και ο κύριος Κούγιας να θέσει ερωτήματα και ο κύριος Γιουγκής να θέσουν ερωτήματα. Γενικότερα να πάρουν απαντήσεις. Μόνο εάν επιτραπεί να το διευκρινίσω, μήπως έγινε κάποιο λάθος. Δεν έγινε λάθος. Είχε ερωτηθεί τι θέλει να καταθέσει και είχε ερωτηθεί και από την εισαγγελέα αρκετές ερωτήσεις. Δεν ολοκλήρωσε όμως. Αυτό ακριβώς, αυτό ακριβώς ήθελα να εξηγήσω. Μάλιστα. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά κενά και αντιφάσεις. Αυτή είναι η ιστορία. Μένα, θέλετε, είναι πάρα πολλά τα κενά. Έτσι. Πάρα πολλά περισσότερα. Πολύ περισσότερος χρόνος θα έπρεπε να υπάρχει. Είναι δύσκολη η ανέβρεση. Υπήρχε ο χρόνος, ο πελάτης σας, ο εντολέας σας δεν συνέχισε. Υπήρχε ο χρόνος, ο εντολέας σας δεν συνέχισε. Μιλάει και για τη δική του... Όχι, μιλάω και για τη δική μου θέση από το σημείο που ήμουνα για να εισφέρω όσο μπορώ. Καταλαβαίνουμε, σας ευχαριστούμε και πάρα πραγματικά πολύ. Πραγματικά πιστεύω ότι προσπάθησα εν τιμή να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγγνώμη αν είπα κάτι λάθος για κάποιον. Όχι, αλίμονο. Δεν είχα κάποια τέτοια πρόθεση. Είστε ευγενέστατος. Στα πλαίσια του ανθρωπίνου μπορώ να τους καταλάβω. Σας ευχαριστώ. Είστε ευγενέστατος. Απλά είναι μια δύσκολη θέση. Είναι δύσκολη θέση σας. Το καταλαβαίνω. Δεν υπάρχει, για να μην παρεξηγηθώ εγώ. Τέτοια μάτια γονιών. Για να μην παρεξηγηθώ εγώ. Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι. Ουδής ψόγος προς το πρόσωπό σας, αλίμονο. Όχι, το καταλαβαίνω και το κατανοώ, αλλά καταλαβαίνω ότι γίνεται και μία προβολή ασυνείδητα σε αυτό. Το καταλαβαίνουμε. Και το, προβολή και το σέβομαι απόλυτα από όλους. Σας ευχαριστούμε ακριβώς. Πολύ. Το καταλαβαίνουμε. Καταλαβαίνουμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Συχαναλυτική αναφορά είναι, αλλά η προβολή είναι δύσκολο. Ακριβώς. Για τον καθένα. Ακριβώς. Με την έννοια της ταύτισης. Το καταλαβαίνουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Αμπράζη, καλή συνέχεια στο δύσκολο έργο σας. Τα Σούλα Παπα-Νικολάου, σας ευχαριστώ και σε εσάς. Για μια ακόμη φορά που είστε κοντά μας, δίνοντας όλες τις πτυχές του ρεπορτάζ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σε δούμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων με τη Μάρα Ζαχαρέα στις 8 παρα 10 και ενδεχομένως και στις 3 με την Ελένη Τσαγκά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πόσα θέματα ετοιμάζεις σήμερα? Αρκετά. Φιλιά πολλά, καλή συνέχεια. Να είστε καλά, γεια σας. Λοιπόν, θα πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά θα πάμε στη μανούλα εκείνη. Έχω ενημέρωση ότι έχει και το άλλο παιδάκι της κοντά, που έκανε δωρεά οργάνων. Δεν ξέρω αν μπορώ να τους πω ένα καλό μεσημέρι. Στην Ιωάννα και στην κόρη της, στη Γεωργία. Είναι στην παρέα μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Έβαλες και τη Γεωργία κοντά σου. Θέλησε η Γεωργία να είναι δίπλα σε αυτό το κομμάτι. Ιωάννα μου, δεν έχω λόγια. Ήταν σε όλο το κομμάτι. Ξέρει τα πάντα, ε. Ναι. Επειδή δεν θέλω να διακόψω την κουβέντα μας μετά,
Θέλω να παραμείνει και ο Γιώργος Καραϊβάς, καθώς είστε στην αστυνομία. Ο Γιώργος υπηρετεί χρόνια το αστυνομικό ρεπορτάζ. Μπράβο σε αυτό που κάνατε για το παιδί σας, για τον πόνο που είχατε, που όμως βρήκατε μια διέξοδο και μια αλήθεια έτσι διαφορετική. Πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά εδώ είμαστε να τα πούμε όλα. Η χαμογελαστή 17χρονη Νεκταρία έφυγε από τη ζωή πριν από λίγους μήνες, όμως μέσα από το θάνατό της χάρισε ζωή σε 5 συνανθρώπους μας. Η Νεκταρία μεγάλωσε σε μια πολύ ευτυχισμένη οικογένεια, την οικογένεια των αστυνομικών υπαλλήλων Ιωάννας και Γιώργου Μπαλάση. Η μικρή γεννήθηκε πρόωρη και είδε το φως της ζωής μόλις 6,5 μηνών. Γεννήθηκε με υδροκεφαλία και γι' αυτό μόλις 50 ημερών έκανε το πρώτο της χειρουργείο. Εκεί οι γιατροί της τοποθέτησαν μία βαλβίδα και όλα κυλούσαν φυσιολογικά. Η Νεκταρία μεγάλωνε με πολύ αγάπη. Τα άλλα δύο αδέλφια της ήρθαν στη ζωή για να ολοκληρώσουν την ευτυχία της οικογένειας. Η μικρή αγαπούσε πολύ τη μουσική, μιλούσε όμορφα, ήταν ένα δραστήριο παιδί, γεμάτο φίλους, αγάπη, ζεστασιά. Λάτρευε τον μπαλέτο αλλά και τις πολεμικές τέχνες. Μάλιστα, η ίδια κατέκτησε τη δεύτερη θέση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Στα 16 της άρχισαν τα προβλήματα υγείας. Από τον Ιανουάριο του 2019 άλλαξε η συμπεριφορά της. Η Νεκταρία άρχισε να έχει πονοκεφάλους, δεν έβλεπε καλά και όταν πήγαν στο γιατρό, το χειρουργείο ήταν αναπόφευκτο. Όλα πήγαν καλά, αλλά τις επόμενες ημέρες υπήρχαν πολλές επιπλοκές. Οι γιατροί έδιναν μαζί της τη μάχη για να την κρατήσουν στη ζωή. Στις 29 Ιανουαρίου η κατάστασή της χειροτέρεψε. Ήταν η ημέρα των γενεθλίων της. Οι τελευταίες κουβέντες ήταν στη μαμά της. «Μαμά, θα με χαϊδέψεις λίγο». Έκλεισε τα μάτια και έπεσε σε κόμμα. Η Νεκταρία ήταν εγκεφαλικά νεκρή. Οι γονείς, μέσα στον πόνο τους, λίγο αργότερα πήραν τη μεγάλη απόφαση να δωρήσουν τα όργανά της, να σώσουν ανθρώπους αφού δεν μπόρεσαν να σώσουν το παιδί τους. Νεφρά, ύπαρ και κερατοειδής μεταμοσχεύθηκαν, όμως η οικογένεια βυθίστηκε στο πένθος. Για την Ιωάννα και τον Γιώργο τα παιδιά τους είναι ακόμα 3. Η Νεκταρία που πάντα θα υπάρχει, ο 13χρονος γιος τους και η 11χρονη κόρη τους. Τα συναισθήματα πολλά, κυρίως θλίψη και ένα γιατί. Παρ' όλα αυτά οι γονείς έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους την υιοθεσία ενός παιδιού. Ο θάνατος της Νεκταρίας ένωσε περισσότερο την οικογένειά τους. Σήμερα είναι ένας άγγελος στον ουρανό. Ένα κορίτσι που όλοι θα θυμούνται το φωτεινό της χαμόγελο και την πανέμορφη ψυχή της. Δώστε μου την Ιωάννα και τη Γεωργία. Ιωάννα μου, η Γεωργία τα έχει ζήσει όλα όπως είπες και γι' αυτό θέλησες να είναι μαζί σου. Ναι. Σε αυτό το τηλεοπτικό ταξίδι που κάνουμε παρέα. Ήταν από την αρχή δίπλα μας, γιατί τα παιδιά γνωρίζανε το πρόβλημα της αδερφής τους και γιατί έπρεπε να μας στηρίζουνε. Ενώ ήταν τα μικρότερα, έπρεπε να φροντίζουνε τη μεγαλύτερη. Ιωάννα, το άκουσα τώρα και στο βίντεο και όσες φορές και αν έχω διαβάσει έτσι το κομμάτι της ιστορίας σου για να μπορέσουμε σήμερα να κάνουμε αυτή την κουβέντα, αυτό το χάιδεμα που σου ζήτησε είναι σαν να το ξέρε. Σαν να ήθελε να έχει το χαδάκι σου το τελευταίο και να φύγει έτσι για την άλλη ζωή. Την αιώνια που λέω εγώ. Αυτό πιστεύω κι εγώ. Γενικά τις τελευταίες μέρες ήταν σαν να έχει κάποιο προαίσθημα. Έστειλε μηνύματα σε ξαδέρφια της, λέγοντας «Είσαι η καλύτερη ξαδέρφη ή ξάδερφος του κόσμου». Γενικά, αγκάλιαζε με μεγαλύτερο πάθος ανθρώπους που τους έβλεπε κάθε μέρα. Είχε αυτή την εικόνα ότι σιγά-σιγά εγώ θα φύγω, αλλά θέλω να τακτοποιήσω πίσω όλα τα αποθέματα αγάπης που πήρα όλα αυτά τα χρόνια.
Πιστεύω ότι δεν ένιωσε ότι έφευγε, γιατί μέχρι και 2 μέρες πριν όλα ήταν άψογα. Πήγαινε σχολείο και ετοιμαζόταν και για την εκδρομή που θα πήγαιναν στην Κέρκυρα για μια κοινή συναυλία με το μουσικό σχολείο εκεί. Άρα έδινε τον αγώνα της και εκείνο το χάιδεμα ήταν ότι είσαι κοντά της. Πιθανώς. Πιθανώς. Τα παιδιά που τώρα έχεις τη Γεωργία εδώ, δεν θέλησαν στο τελευταίο ταξίδι να είναι κοντά. Βλέπω, ας πούμε, τώρα ότι τα παιδιά ουσιαστικά μπήκαν σε αυτό το πένθος. Τα παιδιά ζήσανε ένα χρόνο δύσκολες καταστάσεις, με συνεχές εισαγωγές σε νοσοκομείο, εξετάσεις, φρικτούς πόνους της νεκταρίας. Εμένα να λείπω συνέχεια στο νοσοκομείο. Το τελευταίο διάστημα ήταν 2 μήνες μέσα στο νοσοκομείο. Όταν μπήκε στην εντατική νεκταρία, τα παιδιά δεν ξέρανε την αλήθεια. Ξέραν απλά ότι ήταν μια δύσκολη κατάσταση. Γιατί ο ψυχολόγος, ο υπηρεσιακός που ήταν από την πρώτη στιγμή δίπλα μας, μας είχε συμβουλέψει ότι τα παιδιά έπρεπε να το μάθουν από εμάς και να είμαστε δίπλα τους. Να είμαστε οι 4 που είχαμε απομείνει και να τους το ανακοινώσουμε με τον τρόπο που μας είχε πει αυτός. Κυρία Μπαλάση, ήθελα να... Συλληπιτήρια καταρχήν, αλλά ήθελα να σας ρωτήσω, καλά, υπήρξε κάποια αιτία, κάποια αφορμή για να στραφείτε στην επιλογή της δωρεάς? Κοιτάξτε να δείτε, η νεκταρία ήθελε, το όνειρό της ήταν να γίνει νοσηλεύτρια, ήθελε να φροντίζει τους άλλους. Στο πίσω μέρος του μυαλού μου υπήρχε ένας παιδικός μου φίλος από τη Χίο, ο οποίος έφυγε πριν ένα χρόνο και αυτός από τη ζωή. Είναι ο Μικές ο Σταμούλας, ο οποίος τον θυμάμαι από παιδί να πηγαίνω έρχεται στη Χίο και να κάνει αιμοκαθάρσεις. Ήταν μια εικόνα που μου είχε μείνει στο μυαλό. Δηλαδή ένα παιδί να μπαίνει στο αεροπλάνο από τη Χίο μόνο του να έρχεται να κάνει αιμοκάθαρση και να γυρνάει πίσω. Και να είναι σε αναμονή συνέχεια για ένα δότη, μια μεταμόσχευση. Άρα όταν η νεκταρία ήταν εγκεφαλικά νεκρή, είχατε ήδη πάρει αυτή την απόφαση μέσα σας ότι αν κάτι συμβεί, θα δωρήσουμε τα όργανα και ό,τι μπορούμε να διαθέσουμε από την νεκταρία μας στους υπόλοιπους συνανθρώπους μας. Ναι, από την πρώτη στιγμή που μας είπαν ότι δεν υπάρχει ελπίδα για το παιδί, το αναφέραμε στην εντατική στους γιατρούς. Οι ίδιοι όμως δεν θέλανε να κάνουν συζήτηση εκείνη την ώρα μέχρι να υπάρχει ιατρική απόφαση ότι το παιδί είναι εγκεφαλικά νεκρό. Δηλαδή δεν μας βάλαν αυτό που λέμε την ιδέα, ούτε το συζητήσανε. Μέχρι και τις 11 του Φλεβάρι, που η Επιτροπή που συντάσσεται σε τέτοιες περιπτώσεις έβγαλε το πόρισμα ότι η νεκταρία είναι εγκεφαλικά νεκρή, οι γιατροί δεν μας επέτρεπαν να κάνουμε κάποια τέτοια συζήτηση. Πάντως, να πούμε έτσι για τη διαδρομή της νεκταρίας. Ήταν ένα παιδί που γεννήθηκε προωράκι, που λέμε. Από την αρχή υπήρξε ένα πρόβλημα εγκεφαλίτιδας, το οποίο φτιάξατε με τη βαλβίδα. Μέχρι τα 16 χρόνια της ήταν όλα και πήγαιναν ρολόι, που λέμε εμείς, μέχρι που ξαφνικά κάτι αντιλαμβάνεται ότι έχει πονοκεφάλους, αρχίζει ξαφνικά να τυφλώνεται και εκεί διαπιστώνεται ότι έχει τι. Κοιτάξτε να δείτε, ξεκινήσανε κάποιοι πονοκέφαλοι, κάποιοι πόνοι στον αυχένα, μπαινοβγαίναμε στο νοσοκομείο εδώ στο Ρέθυμνο, δεν εντοπίζανε κάτι, μέχρι που 1η Αυγούστου το παιδί ξύπνησε και δεν έβλεπε. Πήγαμε στα επίγοντα εδώ και στείλανε ασθενοφόρο στο νοσοκομείο στα Χανιά. Εκεί ο γιατρός μας είπε ότι έχει κάποιο είδημα από δυσλειτουργία της βαλβίδας.
και μας συμβούλεψε, επειδή το ΠΕΠΑΓΝΗ, το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο στο Ηράκλειο, έχει σύγχρονες βαλβίδες ρυθμιζόμενες, όταν θα βγαίναμε από το νοσοκομείο στα Χανιά να απευθυνθούμε εκεί. Όπως και έγινε. Ξέρω πως όλα πήγαν καλά με τους γιατρούς, σας συμπεριφέρθηκαν πολύ σωστά. Απλώς ήταν μια αντίδραση, του οργανισμού της Νεκταρίας που δεν μπόρεσε να αφομοιώσει καλά αυτό το... Ναι. Η πρώτη εγχείρηση έγινε στις 8 Αυγούστου. Όλα πήγανε όπως δεν ονειρευόμασταν καν. Και σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε να πω άλλο ένα ευχαριστώ σε όλο το προσωπικό της νευροχειρουργικής κλινικής στο ΠΕΠΑΓΝΗ και της εντατικής παιδών στο ΠΕΠΑΓΝΗ για την άψογη συμπεριφορά τους. Ήτανε η νεκταρία τους, δεν ήταν ένας ασθενής ακόμα. Και έτσι αντιμετωπίζαν όλους τους ασθένεις εκεί. Πήγαν όλα καλά, αλλά μετά ο οργανισμός δεν δεχότανε. Δηλαδή κάποιες λεπτομέρειες, κάποια κομμάτια σου του... Σου πήγαινε ποτέ το μυαλό, αφού αυτό το κοριτσάκι από προωράκι έφτασε να είναι ενήλικας, έφηβος, ότι θα έκανε ποτέ επιπλοκή. Είχες βάλει τον εαυτό σου σε αυτή τη διαδικασία, ποτέ? Όχι, γιατί τότε μας είχαν πει ότι αφού μέχρι τα 8 που την παρακολουθούσαν δεν είχε κάτι, να προσέχουμε απλά ένα χτύπημα στο κεφάλι. Και πάμε τώρα δεν σε αυτό το κομμάτι, για κάτι τέτοιο. Το δύσκολο που λέω εγώ. Όταν λοιπόν βλέπετε ότι είναι εγκεφαλικά νεκρή και παίρνετε την απόφαση, με το σύζυγο το συζητάτε, είστε και οι δύο θετικοί. Το είχαμε αποφασίσει από την πρώτη στιγμή. Γιατί και ο σύζυγος ήταν ήμασταν και οι δύο, ναι, ναι. Έχει ζήσει ήμασταν και εκείνος καταστάσεις. Από την πρώτη στιγμή. Να βλέπει νεκρούς στο δρόμο, να βλέπει ανθρώπους που θα παλεύουν από ένα τροχαίο, από οτιδήποτε. Οπότε αυτές οι εικόνες σας είναι γνώριμες και το λέω έτσι γνωρίζοντας τι σημαίνει να είσαι αστυνομικός στο δρόμο, να ξέρεις τι συμβαίνει καθημερινά. Κοιτάξτε να δείτε, ο κόσμος δεν έχει σωστή ενημέρωση για το πώς γίνεται η μεταμόσχευση και η δωρεά οργάνων. Ο κόσμος φοβάται. Νομίζει ότι θα βρεθεί σε μια εντατική και οι γιατροί δεν θα το φροντίσουν. Είναι πολύ μεγάλη διαδικασία και ασφαλής στο να αποφασιστεί για να γίνει κάποιος δωρεά οργάνων. Μάλιστα. Θέλω να ρωτήσω τη Γεωργία τώρα, που είναι δίπλα. Γλυκιά μου Γεωργία, επειδή έζησες όλο αυτό με την αδελφούλα σου, καταρχήν, για άλλους ανθρώπους που έχουν ανάγκη αυτή τη στιγμή, είσαι έτοιμη να τους πεις και να τους πείσεις για τη δωρεά οργάνων εσύ? Δεν ξέρω. Δεν ξέρει και σωστά απαντά, δεν ξέρει. Δεν ξέρει. Αλλά ξέρει. Ναι, δεν έχουμε μπει ακόμα. Είναι πολύ νωρίς για να το αναλύσουμε πολύ. Και πολύ αλλά σωστά. Αλλά το απαντά. Ζήσανε όλο. Φαίνεται πως δεν έχει ένα πιπίλισμα στο μυαλό που της λέει να κάνεις έτσι, να πεις αυτό, να πεις το άλλο. Γιατί ένα παιδί λειτουργεί με το συνέστημά του. Και το συνέστημά του είναι αυτή τη στιγμή το δεν ξέρω. Αυτό που σίγουρα ξέρεις όμως, Γεωργία μου, είναι πως η αδελφή σου η Νεκταρία είναι καθημερινά κοντά σας και δεν έχει φύγει ουσιαστικά, γιατί εσείς την κρατάτε μέσα στο σπίτι και στην αγκαλιά σας. Έτσι είναι. Ξέρουμε ότι τα μάτια της Νεκταρίας συνεχίζουν και βλέπουν. Ότι την ώρα που εμείς λέγαμε αντίο στο νοσοκομείο έξω από μια πόρτα χειρουργείου, σε 5 σπίτια είχε στηθεί ένα πανηγύρι. Δηλαδή, να σας το πω απλά, εγώ αυτή τη στιγμή νιώθω... Δεν ξέρω τι ηλικίες είναι αυτοί που τα πήρανε τα όργανα. Αλλά κάποια στιγμή θα έχεις το δικαίωμα νιώθω να... Ότι... Κάποια στιγμή μετά τα από χρόνια θα έχεις το δικαίωμα να τους συναντήσεις εφόσον θέλει και η άλλη πλευρά. Εφόσον αποφασίσουν αυτοί, εμείς δεν μαθαίνουμε λεπτομέρειες. Εκείνη, το ξέρω, ναι. Απλά νιώθουμε ότι έχουμε... Άλλα 5 παιδιά. Και θέλετε να υιοθετήσετε κι ένα ακόμη, έτσι δεν είναι, Γεωργία? Λες τη μαμά να υιοθετήσετε.
αγάπη μου γλυκιά. Ναι, ήταν μια πρώτη αντίδραση των παιδιών. Θα το σκεφτούμε σοβαρά. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ιωάννα μου, καλά. Χαίρομαι πολύ που μας δόθηκε η ευκαιρία έτσι να κάνουμε μια τέτοια κουβέντα. Και μέσα από την καρδιά μου εύχομαι... Βεβαίως. Μέσα από την καρδιά μου εύχομαι να πάνε όλα όπως τα επιθυμείτε από εδώ και πέρα. Ναι, θα ήθελα μόνο να πω ότι αυτή η εκπομπή ήταν σαν ένα μνημόσυνο για την Νεκταρία, η οποία την Δευτέρα συμπληρώνει 3 μήνες απουσίας και λόγω των μέτρων δεν μπορούμε να τις κάνουμε το μνημόσυνο που θα θέλαμε. Οπότε η εκπομπή σας τώρα ήταν σαν ένα μνημόσυνο για την Νεκταρία. Πολύ τιμητικό για μας. Για σας είναι μια ένδειξη τιμής. Για σας είναι το αγγελούδι σας. Είναι το τρίτο σας παιδί μέσα στην οικογένεια που δεν θα φύγει ποτέ. Πάντα. Και η Γεωργία ποτέ. Εκεί δίπλα θα είναι τα μάτια της Νεκταρίας της. Ναι, ναι. Αγάπη. Να είστε καλά. Φιλιά πολλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, γεια σας. Ρούλα μου, και τώρα πάμε να γνωρίσουμε από το ένα συνέστημα στο άλλο. Μια οικογένεια που έχει πολύ σημαντικό πρόβλημα και που θέλουν και εκείνη τη χορήγηση του συγκεκριμένου φαρμάκου γονιδιακής θεραπείας. Ακριβώς, Ζήνα. Θέλουν το κοριτσάκι τους, το 11 μηνών κοριτσάκι τους, η Ιωάννα Άννα, όπως θα την βαφτίσουν σε λίγες ημέρες, να μπορέσει να έχει δικαίωμα στη ζωή, να μπορέσει να, να σταθεί στα πόδια της και να μπορέσει να χαμογελάσει χωρίς να μπαινοβγαίνει μέσα σε ένα νοσοκομείο, Ζήνα. Η Εύη Γιαρκιά το συνάντησε στη Χαλκίδα, τα λένε όλα εκείνη. Πραγματικά, μέσα από την καρδιά μας, εγώ θέλω να ενσκύψει το Υπουργείο Υγείας από εδώ και πέρα και όλοι οι αρμόδιοι φορείς πάνω σε αυτό το, αν θέλετε, φάρμακο γονιδιακής θεραπείας, γιατί είναι περίπου 5-6 παιδιά που το χρειάζονται, όπως ο Παναγιώτης Ραφαήλ, που όλοι οι υπόλοιποι συγκέντρωσαν 3 εκατομμύρια ευρώ. Αξίζει, εάν υπάρχει συνέχεια, γιατί και ένα παιδί να σώσουμε είναι ένα δικό μας παιδί. Κανένα δεν είναι παιδί ενός κατώτερου Θεού. Παρακαλώ. Η 11 μηνών Άννα Ιωάννα παλεύει για τη ζωή της. Λίγο μετά τον Ιανουάριο οι γονείς της κατάλαβαν πως κάτι δεν πήγαινε καλά. Η διάγνωση νοτιαία μυϊκή ατροφία. Οι γονείς της, Δημήτρης και Αφένδρα, έχασαν τη γη κάτω από τα πόδια τους. Έπρεπε να γίνουν το στήριγμα της μεγαλύτερης κόρης τους που είναι 3 ετών και να παλέψουν για τη μικρή ώστε να γίνει καλά. Τραγική ηρωνία, οι δύο γονείς είναι γείτονες με το μικρούλι Παναγιώτη Ραφαήλ και μάλιστα έχουν άψογες σχέσεις. Και σε όσους το είπαμε, νομίζανε ότι κάναμε πλάκα. Κάναμε αγώνα όταν χρειάστηκε για τον Παναγιώτη Ραφαήλ. Βοηθήσαμε όλοι και με χρηματικό ποσό και στέλναμε μηνύματα σε διάφορους διάσημους ώστε να συμβάλλουν, να κάνουν. Πριν κιόλας όταν έφυγε ο Παναγιώτης, μετά από λίγο καιρό το μάθαμε εμείς. Και λέγαμε κιόλας κάτσε να γυρίσει, δυνατός, να τον πάρουμε και μια αγκαλιά. Και ξαφνικά, εκεί που το λέγαμε, μετά από 3 μέρες, μαθαίνουμε ότι από τη γιατρό ότι έχουμε αυτή εμείς την ασθένεια. Δηλαδή, πέσαμε από τα σύννεφα. Όχι μόνο, χάσαμε τα πάντα, δηλαδή δεν εξηγείται. Χάσαμε τη γη κατά τα πόδια μου προσωπικά. Δηλαδή δεν ήξερα τι να κάνω και πιο πολύ προσπαθούσα να το αποβάλω για τη μεγάλη μου την κόρη. Η μεγάλη μας η κόρη καταλάβαινε. Όταν συνέχεια πηγαίναμε στο γιατρό τη μικρή, συνέχεια έλεγε ο μπαμπάς με την μπέμπα. Ο μπαμπάς με την μπέμπα, η μαμά με την μπέμπα, εμένα με αφήνουνε. Μας έκανε παράπονα. Και ήταν δύσκολο. Παρακαλούσε, λέει, κάθε βράδυ, ξάπλωνε και έλεγα είναι ένα κακό όνειρο. Είναι ένα κακό όνειρο, δηλαδή αυτό πιστεύαμε. Έκλαψα. Έτσι μπορούσα να το βγάλω από μέσα μου. Μπορούσα να ηρεμήσω, αλλά έκλαιγα μόνος μου. Έχουμε ξεκινήσει και προσπαθούμε με μία κοινοποίηση από όλους. Και υπάρχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο. Προσπαθούμε να ακουστεί η μικρή μας και να πάρει γρήγορα τη θεραπεία της.
ρωτήσαμε τον γιατρό από την προήθε και μας είπε ότι ένα απλό παράδειγμα, ότι έχει η γυναίκα μου το στίγμα, έχω εγώ το στίγμα, βγαίνει ένα παιδί με μεσογειακή ανεμία. Τώρα έχουμε εμείς το γονίδιο SMA, έχει η γυναίκα μου το γονίδιο SMA, βγάλαμε παιδί με νοδιαμυϊκή ατροφία. Η πιθανότητα είναι 25%. Δεν βγήκε στην πρώτη μας κόρη, βγήκε στη δεύτερη μας. Είπαμε γιατί σε εμάς, γιατί στη μικρή μας, αλλά τόσες μέρες που μπαίνουμε, βγαίνουμε στα νοσοκομεία, έχω δει πιο βαριά περιστατικά. Και εκεί είναι ένα μάθημα ζωής που μου λέει ότι... Αυτό πάει στους δυνατούς, γιατί μπορούν να τα επεξέλθουν. Πιστεύω να μείνει ως εκεί, να πάρουμε γρήγορα τη θεραπεία μας και να μείνει ως εκεί. Ελπίζω για το καλύτερο. Και το καλύτερο είναι η μικρή να πάρει το φάρμακο για να τη βοηθήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε, γιατί είναι σαν να μας λέει, δηλαδή προσπαθεί και είναι σαν να μας λέει κάντε κάτι. Αυτό που ζητούν είναι μια δεύτερη ευκαιρία για την κόρη τους, την οποία ακόμα δεν έχουν βαφτίσει. Το όνομα Άννα Ιωάννα έχει τη δική του σημασία. Η επιλογή του ονομάτου είναι, το Άννα είναι από τη μητέρα μου και το Ιωάννα είναι ταγμένη στον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο. Πιστεύουμε πολύ στον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο, πιστεύουμε γενικά πάρα πολύ και την έχουμε τάξει στον Άγιο που θα την βαφτίσουμε και στην εκκλησία του Αγίου. Πριν μάθουμε για τη μικρή τη νόσο, πρόβλημά της. Είχα δει στον ύπνο μου δύο φορές τον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο. Την πρώτη τον είχα δει να ήταν στρατιώτης. Μετά από λίγες μέρες έλεγα ότι θα πάω, αλλά δεν πήγα. Μετά από λίγες μέρες τον ξαναείδα στον ύπνο μου ότι τον είχα πάρει σπίτι μου. Έγινε μωρό. Και μετά από κάποιες μέρες μάθαμε... Και μετά από λίγες μέρες μάθαμε... Μάθαμε ότι η μικρή έχει μια τη σπάνια νόσο. Με προετοίμαζε, έτσι πιστεύω. Η Άννα Ιωάννα, για να έχει καλύτερη ζωή, για να κάνει πράγματα όπως κάνουν όλα τα παιδιά, υπάρχει μια θεραπεία. Υπάρχει ένα φάρμακο που είναι στην Αμερική. Εγώ αυτό που ζητάω είναι να το πάρει άμεσα. Και βγαίνω για να το πω δημόσια ότι δεν ζητάω κάτι άλλο. Δεν ζητάμε χρηματικό ποσό, δεν ζητάμε τίποτα. Ζητάμε από το Υπουργείο τη χορήγηση του φαρμάκου στη μικρή Άννα Ιωάννα, τίποτα άλλο. Για να καταλάβετε ένα πολύ απλό παράδειγμα, η μικρή μας δεν ξέρουμε αν θα περπατήσει, αν θα μιλήσει. Κάποια πράγματα έχει ξεκινήσει και τα κάνει και είναι αυτό που λέμε που μας βάζει τα γυαλιά. Είναι πολύ δυνατή, αυτό είναι για μας το στήριγμά μας και μας βοηθάει αυτό. Το όνειρό μας είναι η Άννα Ιωάννα. Να σηκωθεί όρθια. Σηκωθεί όρθια και να... να παίξει με την αδερφούλα της και να έχουμε μια κανονική ζωή όλοι. Φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε αύριο στις 12 ακριβώς. Δεν προλάβαμε να βγάλουμε τους άταχτους. Μια ωραία προσπάθεια έτσι που κάνουν νέα παιδιά. Αύριο όμως στις 12 ακριβώς θα είμαστε εδώ για να τα ξαναπούμε. Γεια σας.